Καλησπέρα, in the game, Άρης Χατζιακόβου, Γιάνγκος Πολατίδης. Καλησπέρα για μένα και μαζί μας έχουμε τον Butterfly, τον Θανάση Butterfly, ναι. Καρούσο. Καρούσος. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα Άρη, καλησπέρα Γιάνγκο. Κόσμε, λαέ, βέβαια, ελληνική λαέ εδώ, και πάλι ελληνική λαέ της τηλεόρασης και του βίντεο. Εντάξει, ευχαριστώ καταρχήν να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε, σας παρακολουθώ αρκετά. Ποια εκπομπή έχει ξεχωρίσει? Ποια εκπομπή έχω ξεχωρίσει? Έχω δει του Μελέτη, ναι. Έχω δει λίγο Σίφου Τζόρτζ, δεν ξέρω γιατί, αλλά την είδα, όχι όλοι βέβαια. Δεν συμφωνείς με το σκεπτικό του Γιώργου? Εντάξει, δεν συμφωνώ γενικά με τα αθλήματα του, με αυτό που πρεσβεύει. Όχι, αυτό είναι, ναι, αυτό είναι δικαίωμα του καθενός. Ναι, ναι, δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα σαν άθλημα, αλλά ναι, οκ. Αυτό δεν συμφωνώ και εντάξει, δεν ξέρω. Έχω δει έτσι λίγο διαδικτυακά που είχαν έτσι μια κόντρα με τον Νικολακόπουλους και τα λοιπά, και από εκεί έτσι λίγο τον παρακολούθησα τον Σίφου, εντάξει, ναι, okay, δεν είναι στο χώρο σου, δεν είναι στο χώρο δεν είναι στο χώρο μου, ναι, δεν τον ενοχλώ, δεν με ενοχλεί, οπότε... Άρα πάμε παρακάτω. Ναι, ναι, δεν έχω πρόβλημα. Άλλο επεισόδιο που έχω δει. Τώρα δεν μου έρχεται κάτι άλλο στο μυαλό, ας πω την αλήθεια. Μας έχει χτισμένος έτσι, ξέρεις. Όχι, ρε. Δεν μας λέει. Με το καρνί, το Βαδάρο είδα, γιατί τυχαίνει τώρα και γυμναζόμαστε και είναι και συντοπίτης, μένει στη Βάρκιζα, οπότε... Ναι, αυτός, εσύ τώρα πόση ώρα έκανες να έρθεις εδώ? Εγώ ταξίδευσα μία ώρα. Μία ώρα. Αυτός από τη Βάρκιζα να πάει... Στο Ταύρο εκεί πέρα. Στον Ταύρο, αν πηγαίνει με μηχανάκι, θα σου πω γιατί πάω ακριβώς από κάτω από τη σχολή που κάνει ο δάσκαλος ο Χρήστος ο Μαρκέζ, γιατί ασχολούμαι τώρα έτσι λίγο καιρό με τον Brazilian. Αν πηγαίνει με μηχανάκι, κάνει γύρω στα 25 λεπτά. Α, το μηχανάκι πιο γρήγορα. Ναι. Αν πηγαίνει με αυτοκίνητο, εξαρτάται τις ώρες. Δηλαδή, πάει κανείς από 20 λεπτά μέχρι. Ναι, γιατί 50 να... σίγουρα. Γιατί ανάλογα με τις ώρες, γιατί μπορεί να πιάσει εκεί τα μεσημέρια, πιάνει στην παραλιακή στο ύψος του παλιού αεροδρομίου και λίγο μετά. Και εκεί. Και αλίμου, ναι, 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 ανάλογος από πού πηγαίνεις. Αν πας από Εθνική, το πρόβλημα το έχεις στον Άλυμο. Αν πας από κέντρο, δηλαδή από Νέα Σμύρνη, από Ηλιούπολη και τα λοιπά που πηγαίνω εγώ με το μηχανάκι, γιατί είναι λίγο πιο γρήγορα. Είναι τα στενά που χιλιομετρικά, ναι, θα μπλέξεις εκεί στη Χαμοστέρνα που πίζει και τα λοιπά και τα λοιπά, αλλά εξαρτάται. Μάλιστα. Ωραία, ας αφήσουμε τα του δρόμου. Ναι. Να αρχίσουμε λίγο με το ποιος είναι ο Θανάσης Καρούσος. Ο κόσμος του kickbox 99% σε ξέρουν. Δεν ξέρω τώρα Νέα Φωνία και η Νέα Φωνία σε ξέρει. Εντάξει, εντάξει. Εντάξει. Του Brazilian μπορεί να μην ξέρω. Έχουμε πολλούς του Brazilian που και εκεί σε μαθαίνουν πλέον. Εντάξει. Αλλά γενικά πες μας λίγο 2-3 λόγια από σένα. Πώς ξεκίνησες, ας πούμε, για παράδειγμα, ξεκίνησες τα βασικά. Ναι. Θα πω πώς ξεκίνησα kickboxing, έτσι. Ναι, προφανώς. Ναι, στα μαχητικά. Όχι στα μαχητικά, γενικότερα. Μπορεί να ξεκίνησε από το καλύτερο άθλημα. Πώς μετά στην πορεία, πώς μπήκε στο καλύτερο άθλημα το μαχητικό. Στο καλύτερο άθλημα. Και πάλι λέγοντα. Λοιπόν, ξεκίνησα λίγο μεγάλος. Ξεκίνησα στα 18 μου. Το ήθελα από πιο μικρός, αλλά δεν με αφήναν οι γονείς μου. Δηλαδή προσπαθούσα έτσι λίγο. Τότε ήταν της μόδας στο ταεκβοντό στην ηλικία μου, γιατί είμαι και λίγο μεγάλος. 44 πια κλεισμένα. Οπότε ήταν το ταεκβοντό. Τότε είχα και κάτι φίλους στο δημοτικό που ασχολιούσαν με το ταεκβοντό. Μαμά να πάω ταεκβοντό. Όχι, είσαι άτακτος. Η άγνοια των γονέων τότε και εκείνοι είχαν έρθει από χωριό κτλ. Όχι, είσαι άτακτος. Θα γίνεις χειρότερος. Θα δέρνεις τα παιδάκια στο σχολείο. Δεν θα μπορείς να φτώσεις. Ξέρεις να κάτσεις σε ηρεμία κτλ. Οπότε περάσαν τα χρόνια, εντάξει, λίγο το ξέχασα, λίγο μπάλα, λίγο μπάσκετ, τα κλασικά έτσι, αυτά που κάνουν τα παιδιά, όχι κάτι σε ομάδες ή κάτι επαγγελματικό. Εντάξει, τότε παίζαμε και στο δρόμο αρκετά, ξέρεις, σαλάνες, γειτονιές και τα λοιπά. Με τα κουτάκια που τα κάναμε μπάλες, θα θυμάσαι, το έχεις ζήσει αυτό, εμείς φτάνε, ναι, πώς δεν τα έχω ζήσει, εμείς είχαμε φτιάξει σε σκάλα μπασκέτα, με σκάλα, ξέρεις, οικοδομική που είχαμε βάλει ένα στεφάνι και παίζαμε μπάσκετ. Οπότε πέρασα τα χρόνια, εντάξει, έφτασα 17,5, τελείωσα το σχολείο και τότε βρήκα ένα γυμναστήριο που έκανε ο πρώτος μου δάσκαλος, μέλος των Fighters του Κώστα του Αθανασόπουλου, που ήταν και μετέπειτα δάσκαλός μου, βασικός. Ο Γιώργος ο Καπής έκανε σε ένα γυμναστήριο, δίδασκε τότε kickboxing 3 φορές τη εβδομάδα. Έτσι ξεκίνησα, πήγα εκεί. Και μετά με μια παύση 2 χρόνων για το στρατό, μετά από 2 χρόνια δηλαδή έκανα 2 χρόνια παύση και μετά το πήγα, σταμάτησα
μέχρι. Αγωνιστικό, πόσα χρόνια ήσουν. Μετά, βασικά, από πόσο καιρό άρχισε το αγωνιστικό. Δηλαδή, είπε 20-21 γύρισε. Θα σου πω, τότε ακόμα ο δάσκαλο, ο Κώστα, έκανε τα. Ο Αθανασόπουλο έκανε τα. Αυτά που κάνει και τώρα τα σπάρινγκ, τα διασυλλογικά. Επειδή τότε ήδη είχε 5-7 σχολές, τώρα δεν θυμάμαι, θα σε γελάσω. Μάλλον συνεργάτες, 5-7 συνεργάτες δασκάλους που δούλευαν σε γυμναστήρια, γιατί τότε ήταν πιο έντονο το γυμναστήριο, ξέρεις, απαροχή 3-4 φορές τη βδομάδα. Ναι, ναι. Οπότε δουλεύαν πιο πολύ σε γυμναστήρια. Δηλαδή, και εγώ σε γυμναστήρια ξεκίνησα και μετά μπήκε στη διαδικασία του να ανοίξει την ομπρέλα έτσι και να το κάνει franchise σχολές κτλ. Οπότε διοργάνωνε, εντάξει, όχι κάθε μήνα όπως το κάνει τώρα, αλλά διοργάνωνε αγώνες μεταξύ των δασκάλων που ήταν ναι, μεταξύ μας εσωτερικά τύπου διασυλλογικά και μαζευόμασταν και παίζαμε. Οπότε από εντάξει, το πρώτο χρόνο ήμουν εντάξει, τελείως αρχάριος εκεί, έδειξα κάποια δείγματα και τα λοιπά και μια εβδομάδα στην κυριολεξία πριν παρουσιαστώ για Φαντάρος έπαιξα και το πρώτο μου διασυλλογικό στα Πατήσια, τότε σε μια σχολή που είχε στα Πατήσια. Mm-hmm. Μετά έφυγα, ξαναγύρισα και μετά από τον επόμενο χρόνο πάλι μπήκα στην όλη διαδικασία. Ξέρεις, έκανα ένα χρόνο προσαρμογής πάλι να μπω έτσι λίγο σε φυσική κατάσταση και μετά πάλι ξεκινήσαμε οτιδήποτε ήταν σε ερασιτεχνικό βέβαια. Σε ερασιτεχνικό. Ναι, ναι, mm-hmm. Σε ερασιτεχνικό. Για πόσο έπαιξε σε ερασιτεχνικό μέχρι το πρώτο επαγγελματικό βραδιά, σου πω, ξέρω εγώ. Το 2010 έπαιξα το πρώτο μου επαγγελματικό. Οπότε 8 χρόνια από το 2002 μέχρι το 2010 το έκανα σε ερασιτεχνικό επίπεδο. Mm-hmm. Δηλαδή 3-4 προπονήσεις την εβδομάδα. Ό,τι είχε από πανευρωπαϊκά, παγκόσμια, πανελλήνια, διασυλλογικά, οτιδήποτε. Όπου, εντάξει, στο εξωτερικό όπου μπορούσα να πάω, γιατί γενικά με την Ομοσπονδία, ξέρεις, και με τα λεφτά και με αυτά είναι λίγο... Ναι. Όπως ακόμα, δηλαδή, τα πράγματα λίγο δύσκολα. Οπότε... Τότε ήταν ακόμα χειρότερα, θυμάμαι. Εντάξει, ήταν ακόμα διάφορα, χειρότερα, απλά ήταν λίγο καλύτερα τα οικονομικά της Ελλάδας και των γονιών μας, ας πούμε, τότε, γιατί ήμουν και πιο μικρός, οπότε υπήρχε το ισορροπούσε το όλο πράγμα. Ναι, και το 2010, προς το τέλος του 2010, αρχές 2011, είπα ότι θέλω να το ασχοληθώ λίγο πιο... Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, έκατσες ζάρι στην ουσία 8 χρόνια περίπου στο ερασιτεχνικό. Στο ερασιτεχνικό, ναι. Τώρα είσαι δάσκαλος. Στους αθλητές έχεις ίδια φιλοσοφία, δηλαδή τους κρατάς πολύ καιρό στο ερασιτεχνικό ή τους βάζεις γρήγορα. Θα σου πω, δάσκαλος το έκανα παράλληλα, γιατί ήταν μια φιλοσοφία του Αθανασόπουλου, του δάσκαλου μου δηλαδή. Μας πήγαινε το προπονητικό κομμάτι, μας πήγαινε παράλληλα με το αγωνιστικό. Δηλαδή, εγώ έχω πάρει τη μαύρη μου ζώνη το 2002 που βγήκα από Φαντάρος. Είχα ήδη προχωρήσει στις ζώνες τα πρώτα δύο χρόνια που έκανα. Έκανα την παύση και μετά βγαίνοντας μέχρι το 2002 πήρα και τη μαύρη ζώνη, τις υπόλοιπες ζώνες. Οπότε από το 2002, το 2003 πήρα το πρώτο μου γυμναστήριο που ξεκίνησα δουλειά και όλο αυτό πάει παράλληλα. Α, τόσα χρόνια είσαι. Ναι. Δηλαδή έχω ξεκινήσει προπονητικά από το 2003. Αλλά στην ουσία κράτησες και εσύ παρόμοια... φόρμουλα, δηλαδή οι αθλητές να περνάνε πολύ από το ερασιτεχνικό. Εντάξει, ναι, σίγουρα, ειδικά όσο ήμουνα, γιατί το 2015 τελείωσε η συνεργασία μας. Οπότε από το 2002 μέχρι το 2015 ακολουθούσα έτσι και μια γραμμή που έβαζε εκείνο σαν επικεφαλής προπονητής, ας πούμε. Διοργάνωνε αυτό που σου λέω τα διασυλλογικά που τα κάνει και τώρα κάθε μήνα. Εντάξει, απλά είχαν μεγαλύτερα κενά και είχαν μεγαλύτερες αποστάσεις μεταξύ τους. Και αυτό κάναμε και στα παιδιά μας, τότε στους αθλητές μας, δηλαδή τα ζώνες, αγώνες, εντάξει, όχι όποιος ήθελε βέβαια, και πήγαινε έτσι. Ναι. Επαγγελματικό, πρώτος αγώνας. Επαγγελματικό, πρώτος αγώνας. Με ποιον έπαιξα. Με ποιον έπαιξε, που έπαιξες, πώς πήγε. Εντάξει, βραδιά, ήταν στο δασκαλό μου, Urban Fighters. Mm-hmm. Ήταν μια διοργάνωση, ένα promotion που το ξεκινήσανε τότε με το Θοκταρίδη και είχαν φέρει το Μιχάλη το Ζαμπίδη, είχε παίξει στο ΣΕΦ. Ήταν η πρώτη φορά που έπαιζε ο Μιχάλης αφού είχε γίνει γνωστό στο K1 κτλ. Νομίζω 2007-2008. Mm-hmm. Έκανε μια παύση όλο αυτό το πράγμα, γιατί δεν πήγανε, δεν ξέρω τώρα...
Ο κόσμος δεν μαζεύτηκε ακόμα, ήταν τα... Ναι, μπορεί και αυτό, μπορεί να μην τα βρήκαν και μεταξύ τους αυτοί που είχαν ανακατευθεί να το φτιάξουν και τα λοιπά, δεν ξέρω. Κάνει μια παύση και μετά το αναβιώνει το 2011, ναι. Και ο πρώτος επαγγελματικός αγώνας με γυμνά είναι μια τετράδα για ζώνη Urban Fighter στα 67 κιλά. Ήμουνα εγώ, ήταν ο Τσετσκλάτζε του Μακρύδη τότε. Το θυμάμαι, ναι, ναι. Ένα παλικάρι. Ήταν ο Κερπάτσι του. Ήταν τότε στο Θεοφάνους, αλλά έκανε με κάποιον άλλο, δεν θυμάμαι με ποιον. Mm-hmm. Θα σε γελάσω. Και ο Μαλικούτης έπαιζε. Ναι. Mm-hmm. Αυτή ήταν μια δεύτερη. Πώς ήταν η εντύπωση τότε, ας πούμε, επιχείρημα. Αυτή ήταν η πρώτη. Ήταν, ναι. Ο πρώτος μου εμένα επαγγελματικό. Αυτό. Ναι, με γυμνά, τρίλεπτα, ζώνη κτλ. Mm-hmm. Είχα κάνει άλλες 4-5 βραδιές. Πάλι ναι. Με καλαμίδα κάλτσα, πάλι τύπου Champions Night που τα κάνει ακόμα κτλ. Τότε έπεσε, ας πούμε, ο Λευτέρης ο Χαμίδης με το γαριφάλι του Βίκτορα του Ρέντι. Δεν ξέρω αν τα ξέρετε τα παιδιά. Εσύ θα τα ξέρεις, ο Άρης, δεν ξέρω. Ο Λευτέρης, βέβαια. Α, το λέτε, εντάξει, ωραία. Είχε περάσει από τη σχολή, νομίζω. Ναι, βέβαια. Και έχουμε μιλήσει και στο ίντερνετ, έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Ναι, με το Σπύρο το Γαριφάλι που τότε παίζανε έτσι με γυμνά. Ξέρεις, το κάνανε λίγο πιο, το έκανε ο δάσκαλος, δηλαδή πιο συγκεκριμένα παιχνίδια με γυμνά και τα λοιπά. Τα άλλα τα έκανε με καλαμίδα κάλτσα. Είχα παίξει εκεί 4-5-6, δεν θυμάμαι τώρα, θα σε γελάσω. Τέτοιες βραδιές και μετά προέκυψε αυτή η τετράδα στα 67 κιλά. Εξωτερικό, πότε βγήκες πρώτη φορά? Εξωτερικό άργησα πολύ. Δεν σε τράβαγε μέσα σου? Όχι, όχι, με τράβαγε, το ήθελα. Εντάξει, ήταν και άλλα τα χρόνια τότε, να πούμε και αυτό. Ήταν και άλλα τα χρόνια. Θα σου πω, νομίζω ότι ήταν. Πώς να σου το πω. Εντάξει. Όλο το management και manager. Το manager έκανε, και αυτά. Μπράβο, ναι, να το πούμε τότε έτσι ελληνικά. Τα έκανε ο δάσκαλος. Ναι. Νομίζω ότι επειδή τότε η ομάδα των Fighters είχε αρκετούς αθλητές A-class, δηλαδή μιλάμε τώρα για μια εποχή που παίζαμε, είχαμε σε όλες τις κατηγορίες κιλών, δηλαδή είχαμε 6-7 αθλητές. Ναι. A-class που παίζανε και τους ζητούσαν παντού. Δηλαδή σε μια διοργάνωση μπορεί να είχαμε και τρεις αθλητές, να ήμασταν τρεις, τέσσερις, ξέρω εγώ, και στα pre-game και στα main event κτλ. Οπότε νομίζω ότι δεν ήταν εκείνος αρκετά έτοιμος να δώσει αυτό το χρόνο που έπρεπε στον κάθε ένα ξεχωριστά για να μπορέσει να τον βγάλει έξω, ας πούμε. Οπότε εκεί λίγο ξέρεις, έπεσα στην περίοδο. Στη μεταβατική φάση, ακόμα που ήταν, ναι, ακόμα. Εγώ μεγάλωνα, οπότε δεν με έπαιρνε. Δηλαδή, πρώτη φορά βγήκα έξω με τον Θανάση, τον Κύλα, γιατί όταν σταμάτησα από το δάσκαλό μου, είπα ότι θέλω να παίξω 2-3 αγώνες ακόμα. Δηλαδή, το ήθελα ακόμα. Τη συνεργάστηκα με τον Θανάση, τον Κύλα, Legacy Fight Club. Εντάξει, με υποδέχτηκε ο Θανάσης τότε, δεν τον ήξερα. Ξέρεις, ένα γεια τυπικό στο χώρο, σαν αθλητή, παλιό αθλητή κτλ. Γεια σου Θανάση, γεια σου Θανάση. Και μέχρι εκεί μας έφεραν κοινοί γνωστοί σε επαφή. Ο Εμίλιος ο Γιατζόγκλου από την QNT και ο Δημήτρης ο Καρτέρης που έκανε τις φωτογραφίες τότε, πολύ ασχολούνταν πολύ δηλαδή με το άθλημα, του άρεσε. Μας φέρανε σε επαφή, ταιριάξαμε, κάναμε παρεάκι και πήγε πολύ καλά. Με αγκάλιασε δηλαδή πάρα πολύ ο Θανάσης και η ομάδα του, εννοείται. Με βοηθήσανε πάρα πολύ, δεν το συζητάμε. Και με το Θανάση, ας πούμε, βγήκαμε έξω πρώτη φορά για επαγγελματικό, έτσι, Ιταλία, ας πούμε, είχαμε πάει. Πώς είχε πάει? Είχε πάει, θα σου πω, είχε πάει καλά για μένα, εντάξει, πια ήμουνα 37-38 χρονών, ξέρεις, δεν είχα την απόδοση που ήθελα. Άρα που θα ήθελα. Πριν από λίγα χρόνια ουσιαστικά, γιατί τώρα είσαι πόσο, 44, δεν είσαι. Άρα πριν από λίγα χρόνια. Ναι, σου λέω το 17 ή το 18, δεν θυμάμαι ποτέ. Δεν το κινείς, ρε παιδί μου, δηλαδή ποτέ να πεις... Ξέρεις, να το πάω για εξωτερικό και τα λοιπά. Θα σου πω. Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησες λίγο μεν μεγάλος. Έτσι, ξεκίνησα αλλά μεγάλος. Επειδή είπες ότι έμεινες πολλά χρόνια στο ερασιτεχνικό, κατάλαβες. Ναι, εντάξει. Μετά μπήκες. Τότε δεν μου παίρναγε καν από το μυαλό. Ναι. Γενικά είχα, ξέρεις, πάντα το σκεφτόμουν βήμα-βήμα.
Okay. Το όλο πράγμα. Mm-hmm. Κάνω λοιπόν, όταν ξεκινάω να παίζω επαγγελματικά, κάνω κάποιους αγώνες. Θυμάμαι εκείνη τη χρονιά, μέσα σε 12 μήνες είχα κάνει 7 αγώνες. Mm-hmm. Με αποκορύφωμα κλείνω. Με αποκορύφωμα, μάλλον το K1 που φέρνει το 2012 ο Ζαμπίδης mm-hmm. στην Αθήνα. Εντάξει, και είναι και τα τελευταία K1 που έγιναν. Γιατί έκανε μια παύση μετά, έμεινε στην Ιαπωνία και χάθηκε τελείως. Το φέρνει, παίζω στην Undercard, παίζουμε στην Undercard 4 ζευγάρια Ελλήνων αθλητών. Μετά, με βάση το K1, γιατί έκανα καλή εμφάνιση εκεί, κέρδισα. Είχα παίξει με τον Γιώργο τον Κουνουπίδη, δεν ξέρω αν τον ξέρεις. Δεν το θυμάμαι. Κουνουπίδης. Έκανε Muay Thai το παιδί, ασχολήθηκαν και με το K1 και τα λοιπά. Bulas Team. Ναι, ναι, το πουλά το ξέρω. Ναι. Το Nathlete μπορεί. Εντάξει. Μπορεί και να το ξέρω τώρα, αλλά μου διαφεύγει. Παίζουμε λοιπόν, κερδίζω και από εκεί έρχεται η πρόταση από τον κύριο Τσολάκη της Everlast από Θεσσαλονίκη που διοργανώνει την πρώτη μεγάλη διοργάνωση στα πρότυπα εξωτερικού σε όλα τα επίπεδα, το Best Fighter. Αυτό κράτησε δύο event, τρία, πώς έγιναν, δύο νομίζω. Δύο γίνανε με μεγάλη διαφορά. Το πρώτο ήταν και το καλύτερο, 2013. Εντάξει, ξεκινάνε οι προετοιμασίες, δηλαδή μιλάμε για. Φτιάχνουν 5 ζευγάρια Ελλήνων αθλητών σε διαφορετικές κατηγορίες κυλών. Ζώνη του Best Fighter εννοείται, γιατί τότε δεν ήταν γνωστές. Όχι γνωστές, γνωστές ήταν. Δεν ήταν της μόδας. Ναι, ναι. Ήταν της μόδας η κάθε διοργάνωση να είναι μια δικιά της ζώνη, ας πούμε. Βίντεο, πρόμο βίντεο των αθλητών με τη ζωή τους στα πρότυπα του Countdown, ας πούμε, για το UFC, του 24-7, για το box, δεν ξέρω, τα έχετε δει, τα ξέρετε. Ναι, ναι, ναι. Και τα λοιπά. Γυρίσματα, promotion, γιγαντοαφίσες, ράδιο, εκπομπές και τα λοιπά και τα λοιπά. Χρηματικά έπαθλα, πεντάστερα ξενοδοχεία στη Θεσσαλονίκη για ζυγίκηση, για συνέντευξη τύπου. Γι' αυτό δεν ξανάγει. Ναι, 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 προφανώς. Φαλυρίσαν οι άνθρωποι, σου πω. Κατάλαβα. Ναι, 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 ναι. Μιλάμε για μεγαλεία, ας πούμε. Χρηματικά έπαθλα συμμετοχής, νίκης, νοκάουτ, ψήφισμα, ψηφοφορία μάλλον live που ήταν να γίνει, θα σου πω γιατί δεν έγινε, αλλά ήταν να γίνει live ψηφοφορία για τον καλύτερο αθλητή που θα έπαιρνε έξτρα χρηματικό έπαθλο, ας πούμε, από τους 10 που ήμασταν στη main κάρτα. Νομίζω, νομίζω κάτι θυμάμαι. Εγώ από τα αυτό. Θυμάμαι γιατί κάτι ήταν θυμάμαι τότε που κάρτιζα εγώ τα event και αυτό που λέει τώρα. Αυτό που λέει κάτι μου θυμίζει αυτό που λέει. Λοιπόν, ήταν να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Εντάξει, κάποια, μέχρι τη βραδιά, μέχρι την ψηφοφορία γίνανε όλα. Πήγαν, είχαν πάει πολύ καλά. Okay. Τελευταίος αγώνας είναι ο Τζόρος με το Σοφορίδη. Με το που πέσε ξύλο μετά εκεί, ναι. Αυτό είναι στο πρώτο ή στο δεύτερο? Στο πρώτο. Το πρώτο ήταν. Και εκεί τελειώνουν όλα, ας πούμε, γιατί με το που ρίχνει ο Γιάννης τον Τζόρο knockdown, γίνεται μαγελιό, ας πούμε. Αν τα σπάσανε, τι. Ανεβαίνει σε ένα ring, είναι 100 άτομα σε ένα ring και παίζουν. Έριξε μπουνιά ο Αντώνης που πήγε να χαιρετήσει, κάτι έγινε και έγινε χαμός εκεί πέρα. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό νομίζω δύο φορές είχε γίνει. Μετά τα βρήκανε κιόλας. Γιατί με τον Αντώνη είμαστε φίλοι πολλά χρόνια. Ναι, πολλά ναι, ναι. Πίσω. Ο Αντώνης τώρα είναι. Τον βλέπω σχεδόν κάθε μέρα γιατί είναι η αδερφή του μένει στη Βούλα. Οπότε έρχεται συχνά, ας πούμε. Και γι' αυτό δεν έγινε ψηφοφορία, επειδή έγινε κόλωση διοργάνωση. Ναι, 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 έγινε μπάχαλο. Έγινε μπάχαλο. Μιλάμε ότι κλείσαν οι κάμερες, για τα τηλεοπτικά, κλείσαν. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι δεν μας δώσαν τις ζώνες, ας πούμε. Πήγαμε και τις πήραμε μόνοι μας, ξέρω εγώ, από το stand στο τέλος. Έγινε μαγελιό. Καλά πήγε αυτό. Ναι, ναι, πολύ καλά. Ζήτησε στις χρυσές εποχές του ελληνικού kickbox το θέμα διοργανώσεων. Ναι, ναι. Εγώ τι παρατηρώ μετά από τόσα χρόνια, ας πούμε, π.χ. Τότε υπήρχαν μεγάλες διοργανώσεις ελληνικές. Και ένας λόγος που δεν βγαίνανε πολύ έξω συχνά, δεν χρειαζόταν κιόλας. Θα σου γιατί πω. Γιατί ο αθλητής, ο Έλληνας, δεν είχε ανάγκη. Έφτιαχνε το όνομά του εδώ. Θεωρώ, εγώ τουλάχιστον έτσι το θεωρώ. Σύντο ότι δεν ήταν το ίντερνετ τόσο αναπτύγμα. Το ίντερνετ, καλώς κακώς, άνοιξε και τις πόρτες και στις διοργανώσεις. Οι Έλληνες άκτες αρχίσει να βγαίνουν πιο συχνά τα τελευταία χρόνια. Συμφωνώ και θα σου πω τι γίνεται με αυτό, γιατί είναι μια παγίδα την οποία πέσαμε όλοι. Γιατί και εγώ το είχα σκεφτεί να βγω έξω. Δεν έγινε, αλλά δεν με ένοιαζε. Γιατί
Φτιάχνει ένα όνομα στην Ελλάδα, αυτό που λέει. Και παίζει και με ξένου κιόλα από ό,τι ξέρω. Παίζει και με ξένου σίγουρα, εντάξει. Το, αυτό γίνεται και ακόμα. Μπορεί ναι. να γίνει δηλαδή. Ναι, αλλά θέλω να σου πω τότε οι Έλληνε τα ονόματα φτιαχνούσαν στην Ελλάδα. Δεν χρειαζόταν να πάνε. Ναι, ναι, όχι, δεν χρειαζόταν. Και θα σου πω και το άλλο. Δεν χρειαζόταν. Δεν μπαίναμε στη διαδικασία να το κάνουμε. Γιατί, γιατί στην Ελλάδα τότε παίζανε λεφτά. Ναι. Δηλαδή έπαιρνε λεφτά. Εντάξει, δεν σου λέω. Δεν λέω ότι θα ζούσαμε από αυτό το πράγμα. Αλλά έπαιρνε λεφτά. Συν αν είχες λίγο το, κάποιες γνωριμίες, λίγο το μπλα μπλα ή οτιδήποτε, κάποιον άνθρωπο που να σε γουστάρει και τα λοιπά, συν κάποιες χορηγίες, μπορεί να παίζεις ένα αγώνα και να παίρνεις καλά λεφτά. Ναι. Άρα αν έρχονταν μια πρόταση και ήσουν δηλαδή στην ηλικία όπως ήμουν εγώ 33-34-35 που δεν έχεις να δώσεις και πολύ παραπάνω, έχεις κάνει εδώ ένα όνομα, σε ξέρουν όλοι, παίζεις 1-2-3 αγώνες το χρόνο και βγάζεις ένα καλό χαρτζηλίκι. Το να μου έρθει μια πρόταση στο εξωτερικό που δεν με ξέρει κανείς για να παίξω για 500 και 700 ευρώ και 800, όταν εδώ έπαιρνα τα πενταπλάσια ή τα δεκαπλάσια. Πας και στο στόμα του λύκου κιόλας. Μπράβο, και πας και στο στόμα του λύκου. Δύσκολα θα βγεις. Δύσκολα. Ήταν, θυμάμαι τότε υπήρχε το Battle, το Scorpion τότε έκανε δυνατά event. Ναι, πολύ δυνατά. Η Bitaku ήταν. Το Best Fighters, το FFC είχε έρθει μια φορά. Είχε έρθει δύο φορές. Το FFC, ναι. Δηλαδή υπήρχαν διοργανώσεις. Δηλαδή υπήρχαν, το Kimbo του Παπαναγιώτου. Το Kimbo του Παπαναγιώτου. Ήταν και αυτά δυνατά. Υπήρχαν δυνατές διοργανώσεις. Και υπήρχαν, και υπήρχαν λεφτά, δίναν λεφτά. Και ο κόσμος ήταν διαφορετικός. Μετά ήρθε η κρίση, μετά το. Ναι, ήρθε η κρίση και άρχισε. 15, έκατσε πολύ βαριά. Ναι, ναι, μας πήρε. Πρόσεχε, το λέμε πάντως. Ενώ η κρίση ουσιαστικά ξεκίνησε το 9 εδώ στην Ελλάδα. Στα μαχητικά μας χτύπησε πολύ. Στα μαχητικά χτύπησε από το 15. 14 με 15 και μετά. Μετά το δημοψήφισμα. Μετά το δημοψήφισμα. Ισχύει, ισχύει. Πήραμε το πάτο. Εκεί πήγε. Ισχύει. Γιατί εγώ τώρα σου λέω για αμοιβές 12, 13, 14. Εντάξει, δηλαδή. Που ήμασταν σε μνημόνια τότε. Ναι, αλλά αμοιβές καλές. Υπήρχαν εξιστή. Δηλαδή έβλεπε ένα battle και έβλεπε παράδειγμα τώρα λέω. Να μην παρεξηγώ με τις άλλες διοργανώσεις. Και έβλεπε μια κάρτα, ας πούμε, 15 αγώνες, όλα γυμνά. Και βλέπεις τώρα διοργανώσεις. Κάποιος, ας πούμε, π.χ. ένα δυνατό promotion τώρα θεωρώ, είναι το Open ή το. Να, του Κατσιάρα που έγινε, ας πούμε, π.χ. Του Κοτσάκι. Δύο αγώνες γυμνά, τρεις. Όλα τα άλλα ήταν ερασιτεχνικά. Και οι αθλητές, αλλά και από την άλλη, καταλαβαίνω και για ποιο λόγο. Και εγώ, ας πούμε, π.χ. όταν μου λένε Γιάνγκο να παίξω τάδε γυμνά. Για ποιο λόγο. Τον πληρώσεις. Ναι, αυτό, μα αυτό. Κατάλαβες. Αν πληρωθεί ο αθλητής, μα αυτό. Μα αυτό. Μα όταν. Το έχουμε κάνει και μαζί αυτή την κουβέντα. Το ξέρω, το ξέρω. Μα όταν έρχεται ο άλλος και σου λέει να παίξει με γυμνά και του λες τι. Ωραία, να παίξει με γυμνά. Έλα να δούμε το οικονομικό και σου λέει ναι, και το εισιτήριο έχει 20 ευρώ και πόσα, ποιο ποσοστό θες και δώσ' μου. Δώσε στη διοργάνωση 5, ξέρω εγώ, 10 εισιτήρια κτλ. Να βγάλει μετά ο αθλητής. Ξέρεις, μπαίνει σε μια διαδικασία. Βέβαια τα παιδιά το θέλουν τώρα. Δηλαδή, εγώ βλέπω ότι θέλουν τα παιδιά να παίξουν σε νεαρή ηλικία, όπως το είχαμε και εμείς. Δηλαδή, και εγώ έχω παίξει για τίποτα. Για 100 ευρώ και για 50 ευρώ και για 100 ευρώ. Εντάξει, ειδικά δηλαδή το αυτό που σου λέω η τετράδα, έπαιξα δύο αγώνες. Και έπαιξα και τους δύο αγώνες. Ναι. Εντάξει, γιατί ποτέ δεν ήμουν ένας αθλητής που με χαρακτήριζες νοκαουτίστα κτλ. Εξού και τον butterfly που είπα στην αρχή. Έτσι. Εγώ είχα την κίνηση, το μυαλό, τη στρατηγική, δηλαδή, το timing. Δηλαδή αυτά ήταν που με χαρακτήριζαν σαν αθλητή και εκεί στήριξα και όλη μου την καριέρα. Ναι. Αγωνιστικά. Οπότε έπαιξα δύο τρίλεπτα, έπαιξα έξι γύρους. Τρία τρίλεπτα και στον τελικό. Εντάξει, και τι είχα πάρει τότε, τίποτα. Ναι. Δηλαδή 100 ευρώ από τα εισιτήρια, 150 ας πούμε. Ναι, απλά αυτό θεωρώ ότι είναι η μετά COVID εποχής πλέον εδρώθηκε. Γιατί πριν το COVID υπήρχε αυτή η κουβέντα, ξέρεις, ποσοστά, αλλά υπήρχε το λεφτά. Μετά το COVID τελείωσε. Το βλέπω και εγώ, ας πούμε, π.χ. δεν μπαίνω καν σε διαδικασία και πολλές φορές και μαζί που μιλάμε, ας πούμε, π.χ. έχω αυτόν τον αθλητή, θες να παίξει, η πρώτη κουβέντα μου είναι στη λεφτά να πάρει, Θανάση. Ναι, δεν ναι, υπάρχουν ναι. χρήματα. Ξέρεις, το λέω χήμα γιατί δεν υπάρχουν χρήματα. Εντάξει, ναι. Αν υπήρχαν, πολύ ευχαρίστω να δίνει και στου αθλητέ. Αλλά είναι η εξέλιξη μετά το COVID. Και μετά το COVID εξαφανιστήκαν και πάρα πολλοί αθλητέ. Τώρα φτιάχνουμε καινούριου χαρακτήρε. Σίγουρα. Υπάρχουν και άλλε προοπτικέ πλέον για του αθλητέ. Ο αθλητή παίζει στην Ελλάδα ερασιτεχνικά. Παίζει 2-3 επαγγελματικού στην Ελλάδα και μετά βγαίνει έξω. Ναι, ναι. Η λύση είναι αυτό. Πάω έξω. Τώρα το εξωτερικό νομίζω, δηλαδή οι αγώνε στο εξωτερικό νομίζω ότι είναι.
έχει αρχίσει και ανεβαίνει. Δεν ξέρω γιατί, γιατί δε, όχι δεν ξέρω. Φαντάζομαι ότι επειδή ακριβώς δεν υπάρχουν, δηλαδή να σε δελεάσει κάποιος με λεφτά εδώ πέρα, οπότε να πεις ότι εντάξει κάθομαι εδώ, γιατί κακά τα ψέματα είναι και το οικονομικό κομμάτι. Δηλαδή ξέρω πολλά παιδιά που κάναμε προπόνηση τότε στον Αθανασόπουλο, ας πούμε, και σταματήσανε γιατί δεν βγαίναν οικονομικά και δεν το αντέχανε το πρωινή δουλειά. Γιατί εγώ ήμουν από τους τυχερούς που είχα τη... Δηλαδή από το 2005 σταμάτησα πλέον τις πρωινές δουλειές. Είχα πει στο δασκαλό μου τότε, στον Κώστα τον Αθανασόπουλο, του λέω κοίταξε να δεις, εγώ θέλω να ασχοληθώ με αυτό 100%. Δηλαδή θέλω να το κάνω επάγγελμα. Εντάξει, από εκεί που έχω ένα γυμναστήριο, δύο γυμναστήρια, βάλε μου 5 γυμναστήρια, ξέρω εγώ, 3 γυμναστήρια τη μέρα, γιατί έκανα προπόνηση και μετά όλα αυτά ήταν απογεύματα. Ό,τι μένει, 4 γυμναστήρια μπορώ να βγάλω. 5 όσα βγαίνουν χρονικά, δηλαδή ξεκίναγα 6 ώρα τα μαθήματα και τελειώνα 11, μέχρι να πάω σπίτι μου 12. Ναι. Εντάξει, κάναμε προπόνηση το μεσημέρι 3 με 5,5 και μετά γύρω-γύρω στην Αθήνα, για να βγάλουμε λεφτά. Αλλά τότε, ξέρεις, βγαίνανε και λεφτά, έκανα και το χόμπι μου. Τώρα ο άλλος, αν έχει μια πρωινή δουλειά, πρέπει να δουλέψει, να ξυπνήσει 6 ώρα ή 7 η ώρα ή 8, να πάει 8ωρο σε ένα γραφείο ή σε ένα μηχανάκι πάνω delivery ή ξέρω εγώ, δεν ξέρω και εγώ τι, ή στην οικοδομή που είχα και πολλά παιδιά που πήγαιναν στην οικοδομή. Μετά να κάνει προπόνηση και μετά να γυρίσει να τεζάρει, ας πούμε, ξέρεις, κάπου κάποιοι δεν το σηκώνουν και το αφήνουν. Ναι. Οπότε τώρα τα παιδιά έχουν ακόμα την τέτοια να βγουν έξω, γιατί σου λέει εδώ δεν βγαίνει κάτι παραπάνω. Ναι. Οπότε ποιος ο λόγος να κάτσω εδώ. Νομίζω ότι αρχίζουν και δίνουν... Δηλαδή αρχίζουν και δραστηριοποιούνται περισσότεροι άνθρωποι στο να βγάλουν τα παιδιά έξω όσον αφορά... Ένας λόγος κιόλας... Πέρα από αυτό, εσείς σαν αθλητές τότε, εγώ πώς το βλέπω έτσι, είχατε και το όνομα. Θα μου πεις, εντάξει, τρέχατε κι εσείς οι ίδιοι αυτό. Δηλαδή, έπαιζες εσύ, πουλάγες 100-150 εισιτήρια. Ναι, ναι, πουλάγες. Ήταν αναμενόμενο να πάρεις λεφτά. Τώρα, ένας αθλητής δυσκολεύεται να πουλήσει. Και η εύκολη λύση, λέει ο άλλος, γιατί να μπω σε διαδικασία, να ζητάω από το φίλο μου να αγοράσει, να κάνει. Γιατί έρχεται και εδώ το οικονομικό, όχι του αθλητή, το γύρο. Τον γύρο, ναι, ναι. Δεν μπορεί ο άλλος κάθε μήνα, ας πούμε, π.χ. να πληρώνει εισιτήρια, να βλέπει το φίλο του. Θα σου πει μία φορά θα έρθω, δεύτερη φορά θα έρθω, μετά. Ναι, ναι, ναι. Και είναι η λύση. Πάω εξωτερικό. Ένας αθλητής που είναι εμπορικός στην Ελλάδα και πουλάει 150-200 εισιτήρια, δεν έχει να γίνει. Βγαίνει έξω και σήμερα. Θα τον παρακαλάνε όλες οι οργανώσεις να παίζει σε αυτούς και θα παίρνει τα χιλιάρικάκια του, ένα μισάρια και πάει λέγοντας. Και θα παίζει και πιο σίγουρα παιχνίδια. Αλλά δεν υπάρχουν πολλοί τέτοιοι αθλητές πλέον. Ναι, όχι, δεν υπάρχουν. Δηλαδή. Ισχύει. Και δεν φταίνει οι αθλητές, φταίει ο κόσμος, γιατί το σκέφτεται. Φταίει ο κόσμος. Φταίει η κοινωνία μας έτσι όπως έχει καταντήσει τώρα. Σίγουρα τώρα όταν έχει το εισιτήριο 25 ευρώ. Το φτηνό, γιατί υπάρχουν διοργανώσεις με πιο ακριβά εισιτήρια. Εντάξει. Έτσι. Σου λέω ένα μέσο όρο. 20-25 ευρώ. Εντάξει. Δηλαδή, πληρώναμε, ας πούμε, πριν. Πληρώνανε, όχι πληρώναμε. Εντάξει. Πληρώνανε, ας πούμε, πριν 10 χρόνια 15 ευρώ ή 18 ευρώ, λέμε, που μας φαινόταν και πολύ ακριβό το 15, ας πούμε. Και πήγαινες όμως και βλέπες. Ξέρεις. Τον Φλωριάν, τον Εξακουστίδη, τον Χατζηχρόνογλου. Εντάξει, για να. Δηλαδή, έβλεπες και 6, 7, 8 αθλητές που ήταν εντυπωσιακοί, ας πούμε. Οπότε τώρα, ξέρεις, ακόμα τα παιδιά δεν έχουν. Είναι επειδή φτιάχνουμε καινούρια φουρνιά αθλητών. Υπάρχουν θεαματικοί αθλητές, δηλαδή και εσύ έχεις 2-3 παιδιά που. Εντάξει, υπάρχουν. Δηλαδή, ο Μαρτίνος είναι ένας που. Εντάξει, ο Αγγελάκος, ναι, αλλά. Να. Κοίτα, δεν υπάρχει πολύ μεγάλο fan base. Δηλαδή, οι τιμές, εντάξει, είναι λογικό να ανέβουν μετά από μια δεκαετία. Έτσι, γιατί ακριβένουν τα πάντα. Ακριβένουν τα πάντα. Γιατί να σου πω κι αλλιώς, στο γήπεδο παλιά το έπαιρνες με 200-300 ευρώ. Τώρα κάτω από 2.000 γήπεδο δεν βρίσκεις. Ναι, δεν έχω ασχοληθεί με. Καλά, το. Καλά, όχι, ναι, ναι, πέρα από δεν αυτό. Συν το ότι δεν βρίσκεις γήπεδο κιόλας. Ναι, εντάξει, okay, ναι. Το ακούω, το ακούω. Εγώ δεν κατηγορώ δεν κατηγορώ τον διοργανωτή. Όχι, όχι. Έτσι, ούτε. Απλά λέω έτσι όπως το έχω βιώσει εγώ και λέω το πώς το βιώνω σαν αθλητής. Και πώς το βιώνω τώρα σαν προπονητής έχοντας παιδιά τα οποία θέλουν να παίξουν, ας πούμε. Εγώ βλέπω το ότι περισσότερο, το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο υπάρχει στα μαχητικά είναι το fan base. Ότι δεν υπάρχει πολύ μεγάλο fan base. Ναι, ναι, συμφωνώ. Δηλαδή, ο Μιχάλης Ζαμπίδης όταν έκανε κάποιες διοργανώσεις που έγιναν εδώ,
Έγινε αφού έγινε γνωστός μέσω διάφορων εκπομπών που ναι, ασχολήθηκε με την τηλεόραση και τα λοιπά. Μπράβο, με τα χορευτικά και τα τέτοια. Ο κόσμος, το fanbase που λες και ο Μιχάλης όταν ήρθε εδώ το πρώτο event ήταν αποτυχία. Η φουρνιά που λέω τώρα, η χρυσή φουρνιά. Ποιο πρώτο event, ποιο λες. Αυτό που λες εσύ δεν μάζεσαι πολύ κόσμο. Την πρώτη φορά που έπαιξε το Airbnb. Γέμισε το σεφ το Airbnb. Α, γέμισε. Είχε παιδιά, εγώ τι θέλω να πω. Και ο δεν τα βρήκανε, είπε. Δεν τα βρήκανε, για να το συνεχίσουμε. Εγώ άλλο λέω ότι και ο Μιχάλης όταν έπαιξε, δεν έπαιξε πολλά παιχνίδια στην Ελλάδα. Όχι. Δεν είναι ότι έφερε αυτό τον κόσμο στο kickboxing του ΣΑΤΕΣ. Η φουρνιά σας έφερε αυτό τον κόσμο. Ναι, ναι, συμφωνώ σε αυτό. Ο Μιχάλης μας έκανε γνωστό στο εξωτερικό, τους Έλληνες, και τους αθλητές κοιτάγαν τον Μιχάλη και ήταν το όνειρο να γίνουν σαν τον Μιχάλη. Συμφωνώ. Ήταν ο στόχος να γίνουμε σαν τον Μιχάλη. Συμφωνώ, fan base, συμφωνώ ότι. Ναι. Αλλά σου λέω, δηλαδή, αν σου τα βάλω τώρα κάτω. Γιατί σου λέω, το κάνω αυτό το πράγμα από το 2002 ενεργά και εντατικά και ασταμάτητα. Mm-hmm. Αν στα βάλω κάτω, μπορώ να σου πω 20 ονόματα που. 20 ονόματα. Τώρα, αν με βάλεις. Γιατί προπονητικά, γιατί έχω αθλητές. Αν με βάλεις τώρα, δεν νομίζω ότι θα βγάλω 7-8 παιδιά που μπορεί να καταλάβεις να... Που θα πεις ότι θα κάνω ένα event με αυτούς 7 ναι. Και θα γεμίσει το γήπεδο. Ναι. Θα είναι υπάρχουν αθληταράδες, αλλά δεν πουλάνε εισιτήρια, φίλε. Κατάλαβες. Και λες τώρα θα τον πληρώσω, αλλά δεν θα μου πουλήσει εισιτήρια. Δεν θα γεμίσει το γήπεδο. Νομίζω ότι μετά το COVID, όπου δημιουργήθηκαν ακόμα περισσότερα προβλήματα στα ήδη υπάρχοντα τα οποία υπήρχαν, είναι ένα μεταβατικό στάδιο. Αν θυμάσαι καλά, είχε και το UFC πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα και είχε βγει και ο Ντάνα Γουάιτ και έβριζε, ξέρω εγώ, ότι έχουν βαρεθεί, δεν θέλουν να παίξουν, έλεγε κάτι τέτοια. Ναι. Το θυμάσαι. Και άρχισε να προσπαθεί να βρει αθλητές και από διάφορες χώρες που ήταν δύσκολο να μπεις, ξέρεις, να παίξεις. Και άρχισε να φέρτε κι άλλους, φέρτε εδώ ό,τι έχετε. Αυτό έχει τα καλά του και τα κακά του. Νομίζω ότι. Όπως έχει εξελιχθεί το πράγμα, ειδικά αυτό έγινε μέσω του COVID, με τα social media, όπου ήταν ήδη μεγάλα, στον COVID ξέφυγαν πάρα πολύ και πιστεύω σε μεγάλο βαθμό ότι πρέπει ο αθλητής να δουλέψει ίσως πιο σκληρά και στο θέμα του promotion του εαυτού του. Για να έχεις fan base. Μεγάλη κουβέντα. Αυτό διότι, κάνω τώρα. Ναι, ας πούμε για παράδειγμα, στην αρχή είπες, ξέρω εγώ, για παράδειγμα για τον Σιφούτζολο που δεν είναι αθλητής ο άνθρωπος, είναι δάσκαλο μαχητικού συστήματος που ασχολείται με κάτι άλλο. Το ξέρει και τελευταία πέτρα. Ναι, το fan base του είναι έξω από τα μαχητικά αθλήματα. Το μεγαλύτερο. Έτσι. Γι' αυτό ανέφερα τον Μιχάλη Ζαμπή, διότι δημιούργησε ένα fan base με αυτά που έκανε για εκείνη την εποχή. Ναι. Το οποίο ήταν έξω από τα μαχητικά αθλήματα και σου λέει: πάω εδώ, Μιχάλη Ζαμπίδη, γιατί τον είδα εκεί. Κατάλαβες. Ναι, ναι, ισχύει και αυτό που λες. Τα social είναι μεγάλη κουβέντα. Είναι αυτό που κάνω τώρα, που προσπαθώ μάλλον να κάνω με τον Άγγελο και του λέω: δεν γίνεται να μπαίνω στο Instagram, στο TikTok, στο Facebook και να βλέπω. Τρίτης κατηγορίας ερασιτέχνες. Μπράβο. Και να μην βλέπω εσένα. Μπράβο, ακριβώς. Με λίγα λόγια, μπράβο, γιατί ξέρεις, φουντώνω τώρα, γιατί μου έρχεται. Λοιπόν, του λέω, δεν γίνεται να υπάρχουν φωτογραφίες εκεί έξω πουθενάδων. Και όχι, δεν το λέω, δεν το λέω υποτιμητικά. Το λέω, δηλαδή, πραγματικά, ανθρώπων που δεν έχουν κάνει κάτι, εντάξει, και να μην είσαι ενεργός στα social media εσύ. Για να βρεις χορηγίες, για να βρεις από πάντα, εκεί τα που πάντα, κόβεις τα χ εισιτήρια να τα κάνεις 3 χ και 4 χ και 5 χ, για τα πάντα. Δεν γίνεται. Αλλά τα social είναι μεγάλη κουβέντα. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα τώρα εδώ με το μικρό που λες, επειδή τα έχω ζήσει όλα αυτά εγώ, δεν είναι όλοι για όλα. Δηλαδή, όχι, όχι. Και αν τον πιέσει αυτό, μπορεί να ξενερώσει κιόλας. Και αυτό, ξέρεις τι, δώσε τη συμβουλή, δώσε το social media, όχι το προσωπικό, το επαγγελματικό να το διαχειρίζεται κάποιος. Ναι, όχι, με αυτό ήδη, αυτό έχουμε κάνει ήδη. Απλά, εντάξει, ξέρεις, θέλει και μία, γιατί όπως και όλα εδώ στην Ελλάδα, ακόμα είναι σε εμβριακό επίπεδο. Ναι. Δηλαδή, ο μάνατζερ για να κλείνει αγώνες είναι το να έχει ένας αθλητής μάλλον μάνατζερ, ναι. Είναι σε εμβριακό επίπεδο. Το να έχει ένας αθλητής ένα team για τα social του, μάλλον κάποιον μια ομάδα να το διαχειρίζεται τα social, είναι σε εμβριακό επίπεδο. Το να έχει ένα team προπονητή conditioning φυσικής κατάστασης ενδυνάμωσης, προπονητή kickboxing και φυσικοθεραπευτή, και όλα είναι σε εμβριακό επίπεδο.
που σημαίνει ότι του λες ότι κοίταξε να δεις, πρέπει να είσαι πιο ενεργός στα social. Έρχεται λοιπόν ο άνθρωπος να ασχοληθεί με τα social και πρέπει να βάλεις και προσωπική δουλειά μέσα στα social. Δεν μπορεί. Οκ, okay, φωτογραφίες. Αλλά τώρα νέα μόδα είναι τα βίντεο. Εντάξει, τα βίντεο θα τα φτιάξει κάποιος. Όχι, δεν κατάλαβες. Αν δεν το έχει ο άλλος στην κάμερα, όσο και να θες, όσο και να το βάζεις εκεί, θα κάνεις δύο ώρες να πει δύο κουβέντες. Συμφωνώ. Τα έχω ζήσει αυτά. Θα το βρει όμως. Ναι, εδώ ο άλλος δεν ανεβάζει ούτε story. Δηλαδή, θα σου πω όμως, Θανάση, πάνω σε αυτό που λες το εξής. Ακούει και θα γελάει μετά. Θα σου πω για να το εξής. Όχι, τα έχω ζήσει αυτά με πολλούς αθλητές, πίστεψέ με. Εγώ γενικότερα έγραφα, ρε παιδί μου. Περισσότερο έγραφα στα social media, σε forums πριν το Facebook. Έτσι, έγραφα σε περιοδικά κτλ. Μετά έγραφα στα social. Όταν είδα τι γίνεται αυτό με το βίντεο, έβλεπα, είχα προσπαθήσει να κάνω και έλεγα, που είναι χάλια. Αλλά σκέφτηκα αυτό που είπες εσύ, το ότι βλέπω διάφορους οι οποίοι είναι, ξέρεις. Εντός κρίση. Λέω, εντάξει, εγώ βλάκας είμαι, δεν μπορώ. Κάτι μπορώ να κάνω. Επομένως το δουλεύεις, το προσπαθείς και το προχωράς. Μα το έχουν πει σίγουρα και κατάλαβες. Το έχουν πει και μεγάλοι αθλητές. Δηλαδή έχεις και fans, έχεις και haters. Όλοι σε φτιάχνουν. Έτσι πάει. Δηλαδή, όλοι θα θέλουν να σε δούνε. Ναι, ναι. Ο καθένας για το δικό του λόγο. Ο φαν, γιατί οι φαν σου, γιατί σε αγαπάνε και σε γουστάρουν. Ναι, ναι. Οι haters σου για να σε κοροϊδέψουν, για να χάσεις, για να πας τάβλα, ναι, ναι, για να κάνεις το σαρδάμ σου, ας πούμε, στο βίντεο. Ανάλογα. Οπότε και οι δύο δίνουν. Και οι δύο θα σε ακολουθήσουν και οι δύο θα φαίνονται. Ναι. Δηλαδή, όταν πας να ζητήσεις ένα χορηγό, δεν θα δει. Δεν θα ξέρει αυτός ποιοι είναι fans, ποιοι είναι haters και τα λοιπά. Έχεις, ναι, έχεις 500.000 προβολές, λέμε. Δεν ξέρει αν οι 499.000 είναι haters και οι 1.000 είναι fans σου. Ναι. Δεν τον ενδιαφέρει. Άμα πας και έχεις 200.000 άτομα να σε ακολουθούν, 300, θα σου αυτό πει, σου λέω. Μου ήρθε ένας τύπος, ο οποίος μπορεί να είναι χρέπη, αλλά έχει 300.000 ανθρώπους που τον ακολουθούν. Ναι, ναι. Δεν με ενδιαφέρει τώρα τι μου λες. Μπορεί να του πάει εκεί πέρα ο Κόνορ Μαγκρέγκορ ο ίδιος, ας πούμε, ενώ σε επίπεδο, κατάλαβες. Ναι, ναι. Και ας σου πει, ρε φίλε, έχεις 1.000 ανθρώπους, τι να σε κάνω εσύ. Μα το έχω, σου λέω, βιώσει με τον Άγγελο. Δηλαδή, ναι, έχουμε απευθυνθεί σε μεγάλη εταιρεία αθλητικών ειδών, μέσω γνωστού που δουλεύει εκεί στο διοικητικό κομμάτι, τέλος πάντων. Και η απάντηση ήταν ότι, ναι, ξέρω εγώ, τα social. Δεν είμαστε γεμάτοι από αθλητές, ευχαριστούμε, δεν μας ενδιαφέρει. Ναι. Καταλάβες. Δεν γίνεται όμως. Γιατί οι αθλητές που έχεις είναι τρεις κλάσεις, όχι τρεις κλάσεις, μην παρεξηγηθώ, γιατί όχι τρεις κλάσεις, είναι δεν θα σε διαφημίσουν στα αυτή τη στιγμή ή μελλοντικά. Εκεί που πρέπει, δηλαδή, γιατί μιλάμε για ένα παγκόσμιο μπραντ, έτσι, δεν θα σε διαφημίσουν, δεν θα σε πάνε εκεί που μπορεί να σε πάει ο Άγγελος. Ουσιαστικά αυτό δεν σε ενδιαφέρει, ναι, όμως. Δηλαδή, ναι, αλλά δεν το καταλαβαίνουν. Οι εταιρείες βλέπουν. Ξέρεις γιατί δεν το καταλαβαίνουν, γιατί είναι εκτός χώρου. Αυτό, αν ήταν, ναι, στο χώρο, ναι, μπορεί να το βλέπει και λίγο διαφορετικά κάποιος, κατάλαβες. Αλλά και πάλι πολλές φορές, ας πούμε, με κάποιους φίλους που έχουν μαγαζιά ή ενδυμασία, ας πούμε, για μαχητικά που μιλάω. Μου λέει, Γιάνγκο, εντάξει, okay, εγώ έχω 5 καλούς αθλητές, αλλά έχω και 5 χρέπια τα οποία έχουν απλά κόσμο από πίσω τους. Ναι, ναι, ναι. Και μου φέρνουν, αναγκάζουμε. Και πολλές φορές έρχομαι ρήψη με τους αθλητές. Δηλαδή, έχεις τον Καρούσο που είναι αθληταράς. Γιατί έχεις τον Γιάνγκο, ρε μαλάκα. Ο Γιάνγκο είναι κλόουν μπροστά του. Ρε μαλάκα, και τσακώνει τον Καρούσο με τον Άρη, γιατί μας έχεις στην ίδια κατηγορία. Σαν χωρίς. Ναι, ναι, ναι. Και πρέπει να καταλάβεις ότι, OK, εγώ καταλαβαίνω ότι είσαι σουπεραθλητής, τα δίνω, δεν με νοιάζει τι κάνεις τα τέτοια, αλλά πρέπει να βγάλω λεφτά, λέει ο άλλος. Κατάλαβες. Γι' αυτό, αν ο κόσμος όμως στις μεγάλες εταιρείες ήταν γνώστες των μαχητικών, θα φερόντουσαν και διαφορετικά και θα δίνουν και διαφορετικές συμβουλές. Γιατί είναι επένδυση. Εγώ να σου δώσω ένα παράδειγμα τώρα στην Αγγλία που πήγαμε, που παίζανε οι δικοί μου αθλητές MMA. Ο αντίπαλος του Μιτσάκου είναι 11 χρονών. Ξέρεις ποιον έχει χορηγό? Ποιο? Τη Venom. Είδαν σε ένα 11χρονο prospect και τον κάνανε χορηγούμενο. Δηλαδή δεν είναι ότι αγοράζει, τον έχουν, τον διαφημίζουν στο site τους. Στο site τους. Mm-hmm. Ναι, κατάλαβες τι εννοώ. Δηλαδή καταλαβαίνεις τώρα ότι η εταιρεία γνωρίζει τι γίνεται. Ενώ εδώ στην Ελλάδα είμαστε. Πόσους followers έχει ο μικρός? Έχει 20, κάτι τέτοιο. Ναι, αλλά 20 δεν τους έφτιαξε μόνος του. Γιατί είναι, έχει τη Venom, τη Venom του δίνει συμβουλές και ακολουθεί. Κατάλαβες. Αυτό λέω. Όχι, δεν είμαι σίγουρος αν του δίνει συμβουλές. Αν το γκρουπ που έχει από πίσω, εμπασχολεί γονεί σου, λογικά το έχουν στήσει. Πόσα γονεί σου το διαχειρίζονται? Γιατί μιλήσαμε εκεί πέρα, λέει, πολύ ωραίο προφίλ έχετε, μπράβο σας. Ξέρεις, και πιάσαμε κουβέντα κιόλας για το προφίλ.
Και λέει ο πατέρας, εγώ το διαχειρίζομαι. Εσάς ποιος? Λέει ένα ο δάσκαλος μαζί με τον πατέρα. Λέει από χορηγούς δεν βλέπω να ανεβάζει. Δεν έχει, του λέω, δεν υπάρχουν. Ξέρεις στην Ελλάδα τίποτα. Ναι, ναι, είναι δύσκολο εδώ. Ενώ τον βλέπαμε, λέει, είναι πολύ καλός. Έχει πολύ προσεγμένη, πιο επαγγελματική δουλειά από αυτά που έχουμε εμείς εδώ στο site μας, στη σελίδα μας. Αλλά μου κάνει εντύπωση, λέει, που δεν βλέπω χορηγούς. Αυτό μου είπε ο πατέρας. Ναι, ναι, ναι. Όλα είναι νούμερα. Εντάξει, όλα είναι νούμερα. Πρέπει, δηλαδή, ο χορηγός πια πρέπει να έχει. Πια, όχι πια. Ενώ ότι ο χορηγός πρέπει να έχει ή προσωπική επαφή. Ναι. Ναι, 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 κάποιος φίλος γνωστός που σε ξέρει για να το στηρίξει. Μπορεί να του κάνει μάθημα, μπορεί να έχει έρθει στη σχολή σου, ναι, ή οτιδήποτε. Ή κάποιος που κάπου κάπως σε είδε, σε γνώρισε. Δηλαδή, πάλι αυτά είναι πολύ, πολύ σπάνια, από τον κύκλο, πολύ, ναι, που θα θέλει να σε βοηθήσει ουσιαστικά. Και ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα όμως με αυτά? Ότι αυτό δεν έχει μεγάλη διάρκεια και δεν μπορεί να έχει μεγάλη διάρκεια. Δηλαδή δεν μπορεί να στηρίζεις. Θα υπάρξουν και αυτοί. Ναι, ναι. Που είναι καλό πάντα να υπάρχουν, έτσι δεν το συζητάμε. Αλλά δεν είναι ότι μπορεί να στηρίζεις επάπειρον επειδή είναι φίλος και σε πάει και σε πρόβλημα. Δηλαδή σίγουρα. Πρέπει να στηρίζεις σε βάση business. Ότι έχω φτιάξει το όνομά μου, ότι φαίνομαι, με βλέπει ο κόσμος κτλ. Και μπορώ να προσεγγίσω κάποιον επαγγελματικά. Όχι δηλαδή να μου τα δίνει για την καλή του την καρδιά. Συμφωνώ. Αλλά γιατί συμφωνώ. Κάτι έχω να πάρω από εσένα, κάτι έχω συμφωνώ. Να κερδίσω. Να πάω λίγο πίσω για, και έχει να κάνει με τα social και γιατί διοργανώσεις κτλ. Και, και όλο πάει λίγο. Καταλήγουμε εδώ που καταλήξαμε τώρα την κουβέντα. Πιο παλιά οι διοργανώσεις ήταν όμως και σε κανάλια τα οποία ήταν δημόσια. Έτσι, και αυτό παίζει. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ένα και αυτό πολλά παίζει, βέβαια. Εντάξει. Το Star ήταν και ο Αντένα που είχε παίξει με τον Μιχάλη. Ο Sky. Ο Sky σε ποιο είχε παίξει? Ο Sky έπαιζε την Πιτάκου, τη Γεωργία, το No Limits. Ναι. Μετά τη Ζώδεκα δεν ήταν. Το βλέπε κανένα. Δεν το ναι, αλλά ήταν σε δημόσιο. Το Sky το ήξερα, τέτοιο δεν ήταν. Sky, ο Αντένα. Πολύ, πολύ λίγες ανάσεις. Συμφωνώ, αλλά και πάλι μέσα από εκεί ο καθημερινός και ο κόσμος που, ήταν, που δεν έχει συνδρομητική τηλεόραση και μπορεί να καθόταν και να μην είχε καμία σχέση με τα μαχητικά και να καθόταν μετά τις 12 και μετά τις 11 που τελειώναν τα prime time και προφανώς δεν θα βάζανε σε prime time πέρα από το Ζαμπίδι μια φορά ο Αντένα που έβαλε το Iron Challenge ας πούμε μπορεί να καθότανε, θα πετύχαινε εμένα, εσένα, τον Άρη να παίζει και μπορεί να καθόταν ένα κόλλα. Μας κάποια στιγμή το Kitcher World 3 μας ήρθε από μόνοι τους ο Σεφερλής το πρωινάδικο αν κάνει θυμάσαι χωρίς να έχουμε πληρώσει κάτι, χωρίς τίποτα, μόνοι τους μας βασικά ήταν γνωριμία του Αργυράκη νομίζω ή όχι ή του Φίντι ή του Φίντι, κάποιος τέλος πάντων ήρθαν, μας πήραν ξέρεις, σε ένα πρωινάδικο πλάνα, ξέρεις, συνεντεύξεις και μετά στο event ήρθε από μόνο στο Αντένα. Δηλαδή στις ειδήσεις αθλητικές, μας πήραν τηλέφωνο, γεια σας, είμαστε από το Αντένα, θα έρθουμε σήμερα να πάρουμε πλάνα από εκεί, από εκεί. Υπήρχε αυτή η φόρμα, αυτό το τέτοιο, το boost τότε. Τώρα που το σκέφτομαι, υπήρχε και στον Αντένα κάποιες εκπομπές που φέρναν αθλητές. Τώρα που λες, έχει ζήκη, απλά δεν ήταν τόσο μεγάλο, τόσο εδρεωμένο. Ρε παιδί μου, εγώ δεν σου λέω, πήγε ο Άγγελος, παίξαμε στη Γαλλία πριν 2-3 χρόνια για ίσκα 12 γύρους των 2 λεπτών full contact. Εντάξει, μια ζώνη η οποία την έχει ο Πάρης ο Βασιλικός, ο Μιχάλης ο Ζαμπίδης και ο Στάθης ο Μπένοφ. Με τι μένει στα δάχτυλα όταν έχει. Μπράβο. Πήγαμε μέσα στη Γαλλία, μεγάλο, την πήραμε. 12 δίλεπτα. Εντάξει, την πήραμε. Γνωστοί και τα λοιπά, μεγάλοι άνθρωποι, έτσι. Πήραν τηλέφωνο τα 5 κανάλια. Τένα, Star, Antenna, Sky. Παιδιά, έρχεται, επιστρέφει. Για παγκόσμιο τίτλο, όχι για τον παγκόσμιο τίτλο. Επιστρέφει ο Τάδε, έχει παίξει γι' αυτό, μεγάλοι αυτοί δεν υπάρχουν στην Ελλάδα, είναι άλλοι τρεις που την έχουν πάρει γενικά σε όλη την ιστορία, σε όλα τα χρόνια κτλ. Ναι. Μέχρι εκεί. Αυτό, ναι. Μόνο. Όπως απογειωθήκαμε, έτσι προσγειωθήκαμε, μόνοι μας. Δηλαδή ούτε να πει, ούτε ξέρεις μια αναφορά, δεν σου λέω, κατάλαβες, δηλαδή ούτε ένας δεν ενδιαφέρθηκε. Πρέπει δυστυχώς σε αυτό, επειδή με αυτό και εγώ τσαντιζόμουν πάρα πολύ παλαιότερα με αυτό το πράγμα, ειδικά με τα media που ασχολούνται με μαχητικά. Διότι έβλεπα, ξέρω εγώ, πηγαίναμε σε αγώνες, οποιοδήποτε, είτε μιλάμε τώρα για κάποιοι αθλητές που μπορεί να κατέβουν MMA, είτε μιλάμε για Brazilian Jiu-Jitsu. Και έβλεπα, ξέρω εγώ, άρθρο σε
site, ας πούμε, μαχητικών τεχνών. Εσύ το πήγες ακόμα πιο παραπέρα. Στην τηλεόραση αν ενδιαφέρθηκε κάποιος. Εντάξει. Εγώ έβλεπα στο μαχητικών τεχνών, ας πούμε, να λέει. Λοιπόν, και έγινε το πανευρωπαϊκό και έπαιξε εκεί η άσπρη ζώνη τάδε και κέρδισε. Λέω, what? Εδώ έπαιξε ο άλλος που είναι στις Blackbirds και τους πάτησε και γράφει για την άσπρη. Και αυτό που άρχισαν να λένε πολλοί είναι ότι, παιδιά, πρέπει να μας στέλνετε δελτία τύπου. Ξέρεις, εντάξει, στέλναμε και εμείς, ρε παιδί μου, κάποια δελτία τύπου κτλ. Αλλά αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι και στα mainstream media, μιλώντας για μεγάλα κανάλια κτλ., ότι πρέπει να κάνεις αναγκαστικά, δεν θεωρώ ότι μου, δεν το λέω ότι μου αρέσει αυτό, επειδή δεν ξέρω όμως ότι δεν παρακολουθεί κανένας και αυτοί έχουν μειώσει τα budget στο τι ψάχνουν και στο με τι ασχολούνται. Γιατί αν παρατηρήσεις τα mainstream media γενικότερα και οι εκπομπές έχουν πέσει πολύ. Οι πρωινάδικες κρατάνε. Τα απογευματινά που είχε και τα βραδινά που είχε παλιότερα, που έβλεπες πολύ περισσότερες πολιτικές εκπομπές και άλλα, έχουν σχεδόν εξαφανιστεί με ελάχιστες εξαιρέσεις. Επομένως δεν ασχολούνται οι ίδιοι. Δηλαδή και με δημοσιογράφους που μιλήσαμε με. Με τον Ναυροζίδη που είχε έρθει, που είπε ότι μπορώ να ζήσω από αυτό. Δηλαδή, ασχολούμαι και με το ποδόσφαιρο και τα λοιπά, που το αγαπάω. Μ' αρέσει, λέει, σαν δημοσιογραφία και το κάνω και αυτό σαν δεύτερο. Δηλαδή, δεν ασχολούνται οι ίδιοι για να ψάξουν να βρουν. Δηλαδή, θα πρέπει δυστυχώς, το τονίζω το δυστυχώς, να ασχοληθεί είτε και ο δάσκαλος ή ο μάνατζερ ή ο αθλητής ο ίδιος να πει: έχω ένα γνωστό εκεί, έγινε αυτό. Δηλαδή, το. Κατάλαβες και να ασχοληθεί. Ναι. Και το είχα δει και παλιότερα που κάναμε κάποιες αρθογραφίες και σε εφημερίδες που μας είχαν γράψει πιο παλιά, εννοώ, σαν σχολή, αυτό, σαν Gracie Barra. Αυτό σκέφτομαι τώρα. Όπου και ένας φίλος μου ήταν φωτογράφος μου λέει: α, κοίτα, πήγαμε εκεί και κάναμε αυτή την επιτυχία. Έχω μία φίλη στην τάδε εφημερίδα, θα στείλω εκεί να σου στείλει ένα μήνυμα να τη πει δύο λόγια. Κατάλαβες πώς το λέω. Ναι, αυτό σκέφτομαι τώρα. Και αυτό θεωρείς δηλαδή ότι συμβαίνει. Λόγω της κρίσης, γιατί συμβαίνει. Δηλαδή, εγώ εκεί θέλω να καταλήξω. Ναι, καλά, ναι, βέβαια. Γιατί αυτό που είπες τώρα με τις εφημερίδες. Συμβαίνει για ένα και μόνο λόγο. Λόγω και οι τηλεοράσεις πλέον, δεν τους ενδιαφέρει ο καλύτερος, τους ενδιαφέρει αυτός που πουλάει. Ναι. Τα νούμερα. Έρχεσαι πάλι εκεί που λες το. Με νούμερα ασχολούνται οι άνθρωποι. Ναι, δηλαδή βλέπεις το Survivor. Τώρα μπήκε μία. Η οποία και είναι TikToker, η οποία είναι. Βλέπεις. Μα καλό. Έλεος, αυτό βλέπει ο κόσμος τηλεοράσει τώρα. Και γιατί μπήκες για να δυνατήσω. Ναι. Και απλά η τύπης έχει 300.000 στο TikTok. Ναι, εντάξει. Και λέει, ποιον θα πάρω. Θα πάρω τον Θανάση που είναι παγκόσμιος αθλητής και ή τον Μαρτίνο που έφερε την παγκόσμια ζώνη. Που 1.000 άτομα, η μισή είναι φίλοι γνωστοί του χώρου. Η άλλη δεν τον έχει. Ή θα πάρω την άλλη που την ξέρουν 300.000 κόσμος. Οι οποίοι 300.000 που την ξέρουν θα κάσουν και στη τηλεόραση. Ναι, άρα αναγκαστικά θα πρέπει να παίξει μπάλα σε αυτό το κομμάτι. Δεν είναι ωραίο. Όχι. Απλά τώρα όσο σε άκουγα, σκεφτόμουν κιόλα. Δηλαδή, εκπομπή είχε ο Βίκτορ Ρέντι στο Ring Sports στο. Δεν θυμάμαι το κανάλι, ξέρω. Ναι. Το Action 24. Όχι. Όχι στο Action. Τέλος πάντων. Είχε εκπομπή εβδομαδιαία ο Βίκτορας. Εντάξει. Περιοδικό. Ring Sports, ναι. Εφημερίδες. Εμάς μας έχουν γράψει και για το. Εμένα προσωπικά, εντάξει. Η Sport Time. Ναι. Έχω πάει στον. Ποιος ήταν. Είχε κάνει και εκπομπή ο Μπάρδα στην νεκροδιαφωνικό. Δεν θυμάμαι ποιο σταθμό. Ήταν μεγάλο σταθμό αυτό που είχαμε πάει και μαζί. Ο Flash ήταν. Δεν θυμάμαι τώρα. Ναι, υπήρχαν κάποια στιγμή. Εκπομπή έχουμε κάνει και για το. Με τα παιδιά, με τον. Ο ένας ήταν ο Ναυροζίδης και ο άλλος ήταν ο. Ο Χρήστο Μπάρδας ήταν τότε, ο Κίμωνας. Ο Κίμωνας, ως Ζεχμιάδης. Έχουμε κάνει ραδιοφωνική εκπομπή. Τότε για το Best Fighter πάλι. Έχει γραφτεί για το Urban στο Sport Time. Εγώ προσωπικά έχω κάνει κλήρωση Joker που την έκανε. Το θυμάμαι και αυτό, ναι, το θυμάμαι, ναι. Ή το Στάριο Αντένα, δεν θυμάμαι. Ναι, ίσως είμαστε. Εξελίχθηκε η τηλεόραση, αυτό θέλω να σου πω. Αυτό λέω. Εγώ δεν μπορώ να. Εξελίχθηκε μέσα από μια δυσκολία, γιατί πολλοί τότε με την κρίση, όταν έκανε. Εμείς δηλαδή. Απολύθηκαν, φύγανε. Συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά εγώ ας πούμε δεν είχα social. Ποτέ. Ποτέ. Ήμουνα σαν τον Άγγελο, μπορεί και χειρότερο, ας πούμε. Υπήρχε και άλλο, θες να σου πω πιο άλλο. Κάποια στιγμή τα κανάλια άρχισαν να κάνουν ένα βήμα. Όπως και τώρα ακόμα κάνουν βήμα μπροστά στα μαχητικά, αλλά όχι τα ελεύθερα, τα συνδρομητικά. Σου πω γιατί Κοσμοτέ. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή ήρθαμε σε επαφή εμείς να παίξουμε εκεί. Όλα τα κέντρα, τα κόμπατ και εκεί. Πήγε ένας ξεφύλας του χώρου, μίλησε μαζί τους και έβαλε όρο. Μη βάλει το Cage Survival μέσα. Η τηλεόραση, ξέρεις τι σκέφτεται.
Αντί, δηλαδή, αυτό εδώ δεν με χωνεύει, ο Άρης δεν με χωνεύει. Αλλά βλέπει ότι, ξέρεις κάτι, αυτό που κάνουν τώρα αυτοί εδώ πέρα είναι καλό. Άμα μπουν αυτοί, θα μπούμε κι εμείς. Και πάει ο Άρης πριν από μένα και μου ρίχνει ένα χι. Πώς το βλέπεις αυτό? Και η τηλεόραση αυτό βλέπει. Εσύ, αυτοί εδώ είναι Ούγγαροι. Αντί να κάτσουν να ξέρεις, θα βάλω τον ένα, θα βάλω και εσένα. Αντί να κάτσουν να ξέρεις, πήγε και έκανε τέτοιου είδες. Ένα ξεφτύλα, ρόμπα. Αυτά τώρα το παίζει σωτήρα του χώρου. Κατάλαβε, δεν θέλω να πω όνομα, ξέρουν αυτοί που ακούνε, ξέρουν για ποιον μιλάω. Εντάξει. Και μετά ήρθε ο Αντένα στο κομμάτι και τώρα από ό,τι καταλαβαίνω θέλει να χωθεί και στον Αντένα. Δεν έχω πρόβλημα. Εμένα όταν μου έχουν ρωτήσει, παιδιά, βάλτε του όλου, λέω. Αυτό είναι η απάντησή μου. Βάλτε του όλου. Δεν με ενοχλεί, είναι ότι καλύτερο. Ναι, είναι ναι. Το πώ το βλέπει ο καθένα. Όχι, έτσι ήταν αυτό τώρα που το πήγε σε κάποιο σε προσωπικό σαμποτάζ. Στο προσωπικό σαμποτάζ, αλλά η τηλεόραση. Να πεθάνε κατσίκα του γείτονα. Ναι, αυτό. Αλλά το προσωπικό σαμποτάζ, γι' αυτό μπορεί και η τηλεόραση να μην ήθελε να ασχοληθεί μαζί μα. Γιατί δεν ξέρει τι άλλο έχουν γίνει από πίσω. Κατάλαβε τι εννοώ. Δηλαδή, αυτό που λε εσύ ποτέ, α πούμε, ο Βίκτορα Σορέντη είχε μια εκπομπή. Δεν πήγε ποτέ σε κάποιο άλλο κανάλι και να πει, α, ξέρει κάτι, αυτό μην τον βάλετε. Ναι, όχι. Κατάλαβε. Ο Βίκτορα. Εγώ 2-3 φορές που έχω μιλήσει με τον άνθρωπο, έχει και τώρα ένα site που γράφει πάλι. Ναι, ναι, ναι. Όποτε του στείλω κάτι, το ανεβάζει, δεν έχει πρόβλημα ο άνθρωπος. Δεν πάει να πει, α, ξέρεις κάτι σε αυτόν εδώ, μην το ανεβάσετε κάτι, γιατί είναι αυτός. Ενώ υπήρχαν αυτοί οι ξεφτύλες. Κατάλαβες τι εννοώ. Και αυτό το βλέπει και η τηλεόραση, δεν ήθελε να ασχοληθεί μαζί μας. Ένα άλλο τώρα παράδειγμα που παρατηρώ εγώ σαν Γιάνγκος, σαν Kate Survivor. Εμείς δίνουμε όλα τα event μας στον Antenna Plus. Δέχομαι μηνύματα, γιατί δεν τα βάζετε στο YouTube. Γιατί δεν τα βάζετε στο YouTube. Αυτό. Πώς το βλέπεις εσύ, ας πούμε, βοήθαγε το YouTube ή όχι? Και εσύ πώς το βλέπεις? Μια διοργάνωση. Οικονομικά, τι εννοείς? Όχι, οικονομικά, κοίταξε να δεις. Το ότι το πάω στον Αντένα δεν υπάρχει οικονομική βοήθεια προς το Kate τίποτα. Εγώ το έκανα γιατί είναι τηλεοπτικό πλέον το προϊόν και μπαίνει στα σπίτια πιο εύκολα. Γιατί το YouTube, για να μπει κάποιος να ψάξει, θα μπει να ψάξει αυτός που ξέρει. Στη τηλεόραση όμως, όταν θα ανοίξει το Antenna Plus, έχει και αθλητικά και μπορεί να σκράλει και να δει, ξέρεις, την αφίσα και να μπει να το δει. Mm-hmm. Εγώ μπήκα εκεί για να ανεβάσω το άθλημα. Υπάρχουν όμως αυτή τη στιγμή άτομα που στέλνουν στη σελίδα και λένε, ρε παιδιά, τον Αντένα πρέπει να τον πληρώσουμε. Γιατί δεν μας δίνεται free να τα βλέπουμε κάπου? Θεωρείς είναι καλό που μπήκαμε στον Αντένα Plus ή όχι? Στο YouTube λες. Ναι, στον Αντένα Plus. Που είναι μόνο στον Αντένα Plus. Ναι. Κοίταξε να δεις. Όχι, αν ο Antenna Plus δεν σε βοηθάει οικονομικά, νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι αποκλειστικά εκεί. Εγώ πώς το έχω πει, εγώ σαν Γιάνγκος και μαζί τους που μίλησα, τους είπα ένα χρόνο σας δίνω το προϊόν, το κάνετε ό,τι θέλετε, μετά από ένα χρόνο όμως θα το βάλω στο YouTube. Και θα το ελευθερώσω. Συμφωνήσαν μαζί μου, αυτή είναι η συμφωνία. Okay, δηλαδή εντάξει. Κάποια Combat Strike, κάποια Submissionism, τώρα Δεκέμβριο είναι να αρχίσουν να βγαίνουν στο YouTube. Είναι τα περσινά. Στην τελική δεν χάθηκε και ο κόσμος να περιμένει κάποιος να δει το free. Αλλά βλέπω ότι πάντα ό,τι και να κάνεις, πάντα κάποιος θα δει. Είναι αυτό που λέμε, μα δεν μπορείς να είσαι, να σε αγαπάνε όλοι, να αρέσει σε όλους, να σε συμπαθούν όλοι. Δεν γίνεται. Σε όλα, εγώ εκεί έχω καταλήξει. Δεν γίνεται. Δηλαδή, το κάνεις έτσι, είναι κάποιοι που είναι από την άλλη μεριά. Πας από την άλλη μεριά, είναι κάποιοι που είναι από εδώ. Δεν είναι αυτό που σου είπα πριν, να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Ναι. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι στην οτροπία, για να μην πω και γινογραφικός του Έλληνα. Ολωνώνει. Νομίζω ότι. Εντάξει. Αλλά εμείς έχουμε ένα κλικ παραπάνω. Εντάξει. Όχι, εμείς το ζούμε. Δεν θέλω να. Γιατί ακούω και πολλά που λένε, ξέρεις, στην Ελλάδα και στο εξωτερικό δεν γίνεται. Εντάξει, οκ, σίγουρα σε κάποια θέματα είμαστε πολύ χειρότεροι, αλλά όλα γίνονται παντού. Δηλαδή, συμφωνώ. Παντού γίνονται όλα. Τώρα το βαθμό, εντάξει, οκ, εδώ μπορεί να γίνεται λίγο παραπάνω, κάπου άλλο μπορεί να γίνεται λίγο λιγότερο ή οτιδήποτε. Αλλά δεν είναι θέμα. Εμείς πρέπει να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Ναι. Να κάνουμε αυτό που νιώθουμε και έτσι όπως το ακούμε και τώρα από εκεί και πέρα ο άλλος, εντάξει, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δηλαδή, πέρα από το kickbox, πάμε λίγο σ' άλλα. Ναι, να ερεμήσουμε. Ήθες να πας ακόμα, ήθες να αναλύσεις. Όχι, δεν έχω. Εγώ ήθελα να πω μόνο για αυτό που είπες, για το αν είναι καλύτερο ή χειρότερο. Κοίτα, εκεί πέρα κάνεις μια επιλογή. Ναι. Το να παίζεται στον Antenna Plus, το ότι είναι συνδρομητικό έχει τα μειονεκτήματά του και τα θετικά. Όμως, όταν είσαι σε ένα κανάλι, είναι αυτό που είπα, ότι έχεις exposure σε κόσμο ο οποίος είναι έξω. Εγώ γι' αυτό είπα, θα κάτσω ένα χρόνο, θα δίνω εκεί και θα σίγουρα, δεν παθαίνουν τίποτα. Αλλά για παράδειγμα, τώρα για να σου κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, βάζει ας πούμε το One
και βλέπεις τον Ροντάγκ με τον, ξέρω εγώ, με ποιον έπαιξε τώρα και το βλέπεις στο YouTube live τσάμπα. Άρα το, και το, βλέπεις το UFC το οποίο θα σου πει πλήρωσε. Μπράβο, και βάζεις την άλλη το UFC ας πούμε και, το, και, βλέ, και λέ, ξέρεις. Παρόλα αυτά το UFC κερδίζει, εδώ είναι το, το θέμα, κατάλαβες. Εντάξει, οκ. Okay. Δηλαδή αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάνουν μια επένδυση εκατομμυρίων παίρνοντας ένα πολύ μεγάλο ρίσκο με σκοπό να τους αποδώσει μετά. Έτσι, για να ξέρει και εσύ. Όλα παίζουν. Το One, το βλέπεις εσύ στην Ελλάδα τζάμπα, το βλέπεις στην Ελλάδα τζάμπα. Αν πας, λέμε τώρα στις Φιλιππίνες, δεν θα το δεις ποτέ τζάμπα, θα το πληρώσεις. Γιατί κλείνουν τα VPN, ας πούμε, π.χ. που δεν μπορείς να δεις σε άλλη χώρα. Μπορεί, μπορεί. Απλά αυτοί τι κάνουν τώρα. Βάζουν στην Ελλάδα για να τραβήξουν. Λέει, ας πούμε, ο χάρτης είναι ο παγκόσμιος χάρτης, έχουμε τόσο 300 χώρες. Ναι, ναι, ναι. Όσο πιο δυτικά, ναι, τόσο ό, πιο. Πέρα από αυτό, στην Ελλάδα έχουμε κανένα αθλητή, όχι, δεν, πρέπει να πάρουμε κοινό εκεί πέρα. Για δώσω στην Ελλάδα YouTube τζάμπα. Κατάλαβα, στην Αμερική πληρώνουν. Με του δώσουμε τζάμπα, είμαστε μαλάκες, θα χάσουμε λεφτά. Στην Αμερική να πληρώνουν, άμα θέλουν να μας δουν. Έτσι το έχουν αυτοί. Το ακούω, ρε παιδί μου, αλλά σου λέω. Είναι μεγάλη, μεγάλη κουβέντα. Είναι, νομίζω δεν θα βρεις άκρη πουθενά, ούτε θα βρεις. Όχι, απλά εγώ σαν ενημέρωση το λέω ότι ένα χρόνο στον Αντένα, μια διοργάνωση έπαιξή μας, τέτοιο. Ξέρεις ότι θα πάει στον Αντένα μέσα στον επόμενο μήνα και μετά από ένα χρόνο θα παιχτεί στο YouTube. Free. Αυτό να το ξέρει ο κόσμος, έτσι. Εντάξει. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα. Και πλέον τα συνδρομητικά έχουν γίνει και πολύ οικονομικά, έτσι. Δηλαδή ναι, πλέον εγώ έχω. Κάνει σύνδεση, λέμε παράδειγμα τώρα, σε μια εταιρεία Vodafone, παράδειγμα λέω, και μαζί με τη Vodafone στο σπίτι που βάζεις, σου δίνουν και free κανάλια συνδρομητικά. Εκτός από αυτό, ναι. Λέω ρε παιδί μου, ναι, έχεις το Cosmote TV, εντάξει, έχεις το Netflix, άλλη συνδρομή, άσχετα ναι. Τώρα που έκανε μια συνεργασία η Cosmote με την Nova και το Netflix, αλλά πες, εντάξει, έχεις το Prime, δηλαδή πληρώνεις μια συνδρομή στο Prime, που είναι, ok, μηνιαία, μια συνδρομή στο Disney+, Plus, μια συνδρομή στο, ξέρω, στο HBO, μια συνδρομή, δηλαδή, ενώ κάποτε, για να βάλεις... Για όλα αυτά επλήρωνες μια συνδρομή στο Nova, και δεν τα έχεις όλα αυτά, ναι. Έτσι, αλλά όσο βγάζαν αυτά τα πέντε, είχε να βάλεις Cosmote, ας πούμε, η Nova. Καταλαβαίνεις. Ναι. Οπότε όλα τα πράγματα. Εντάξει, τώρα να βάλεις και ένα. Πόσο το έχει, νομίζω 4,99, 7,99. Αντένα, πλάσμα. Για πρώτους 6 μήνες, νομίζω 6 κάτι και μετά πάει στα 8, 9. Δεν ξέρω κι εγώ. Δηλαδή... Γιατί εγώ το πλήρωσα ένα χρόνο και το έχω παρατημένο. Καταλαβαίνεις. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι. Νομίζω δεν είναι κάτι για αυτό που προσφέρει. Ναι. Πάμε λίγο πάλι. Σε επόμενο κλάδο. Πέρα από το kickbox, έχει παίξει και πυγμαχία αγώνες. Πυγμαχία αγώνες και, και αυτό παρά. Έχω καμιά 23, 25. Στο kickbox πόσα αγώνες έχεις? Έχω καμιά 80. Επίσημους ή μαζί με τα εραστεχνικά? Επίσημους με τα εραστεχνικά επαγγελματικά. Μάλιστα. Μεγάλος αριθμός. Ναι, είναι. Εντάξει, πυγμαχία μεγάλος. Έκανες. Kickbox έκανες. Τώρα κάνεις το καλύτερο άθλημα του κόσμου, ναι. Του Βραζίλια. Το κάνει και είμαι στο μισό Hollywood. Εμένα γιατί δεν μπήκες? Ή λόγω ηλικίας. Εντάξει. Λόγω ηλικίας. Εσύ το ξέρεις. Έπαιξα σε σένα, στο Lion, σε έναν αγώνα. Είπα, έπαιξα και στην ΕΦΕΟ. Πάλι με δικό σου αθλητή έπαιξα. Στην ΕΦΕΟ. Στο Πανελλήνιο. Ένα στο Lion, ένα στο Πανελλήνιο. Αυτό είναι Βραζίλια. Για MMA. Όχι, για MMA. Για MMA. Ξέρω εγώ. Δύο φορές έπαιξα στην ΕΛΟΠ. Πού είσαι μέσα. Στην ΕΛΟΠ μια φορά έπαιξε με ένα δικό μου. Μπράβο. Το ΣΥΤΟ. Εκεί ένα Πανελλήνιο. Ναι. Ένα τεχνικό. Ναι, και στο Lions με το Καρμύρι. Με τον... Α, ναι, και στο Lions είχε παίξει. Ναι. Είδες, πιο άρα... επίσημα, ναι. Όχι, πιο επίσημα, σε πιο ραδιά. Εφτά, εντάξει. Το δοκίμασε με λίγο. Στα 42, στα 42 όλα αυτά. Να, σαν α πούμε, π.χ. τώρα που περνάνε τα χρόνια, βλέπει πώ εξελίσσεται. Θα ήθελε τότε να ασχοληθεί με το MMA, δηλαδή αν γίνει τον χρόνο. Είδε πάλι σε τραβάει το kickbox. Γιατί σε ρωτάω, γιατί βλέπω παρόλα που έχεις κάνει όλα αυτά τα αθλήματα, η μαχία kickbox, κάνεις τώρα ενεργά Brazilian, γιατί παίζεις και σε εμάς. Ναι. Έχεις δοκιμάσει και το MMA. Στη σχολή σου επιλέγεις να έχεις kickbox με πυγμαχία. Kickbox με πυγμαχία, ναι. Ναι, γιατί είναι αυτό που λέω πάντα σε όσους με ρωτάνε, άσχετο βέβαια τώρα, για άσχετο θέμα, δηλαδή σε personal training και τα λοιπά. Ξέρεις, έρχονται πολλοί που σου λέει εγώ δεν θέλω να κάνω, θέλω, έχεις στη σχολή λίγα βάρη, να μου κάνεις λίγα βάρη. Και λέω παιδιά, κάνω ενδυνάμωση και φυσική κατάσταση 25 χρόνια που είμαι αθλητής. Έχω συνεργαστεί με πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν κάνει πάνω μου, δηλαδή ναι. Τα έχουν κάνει για μένα σαν αθλητής. Ξέρω εμπειρικά
Πολλά πράγματα, γιατί ποτέ δεν μ' άρεσε και να διαβάζω, ας πούμε, και να είμαι πιο πολύ, ξέρεις, οπτικός τύπος και της εμπειρίας παρά το να το διαβάσω. Καλό ή κακό αυτό. Λέω, παιδιά, δεν το ξέρω, δηλαδή δεν το έχω, πώς να σου πω, δεν το έχω σπουδάσει, οπότε δεν θέλω να μπλέξω. Δηλαδή στους αθλητές μου, για να καταλάβεις, δεν το κάνω εγώ αυτό το πράγμα, που θα μπορούσα να το κάνω. Ναι, ναι, εντάξει, καλά, κακά, δεν ξέρω, αλλά θα έδειχνε το αποτέλεσμα, αλλά θα μπορούσα άνετα να το κάνω. Mm-hmm. Έτσι, όχι. Προτιμώ να βρω κάποιον που να του έχω εμπιστοσύνη, που να τον έχω δοκιμάσει, που να νιώσω ότι αυτός ο άνθρωπος ξέρει, έχει γνώσεις και μπορεί να βοηθήσει τους αθλητές μου και να τους στείλω εκεί. Εντάξει, το ίδιο πράγμα κάνω και με τα personal, δηλαδή χάνω πελάτες, ας πούμε, γιατί μου λένε ότι εγώ θέλω να μου κάνεις βάρη. Παιδιά, δεν κάνω βάρη. Εγώ αθλητής, εξειδικεύομαι σε αυτό. Kickboxing είμαι και πυγμαχίας. Εντάξει. Το ίδιο λοιπόν και για τον Brazilian, το ίδιο καλά για το MMA δεν το συζητάω, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα τελείως διαφορετικό κομμάτι. Ναι. Δηλαδή το ότι εγώ ξέρω striking και το ότι απλά, δηλαδή έχω και 6 χρόνια κάνω, έχω μια MOV ζώνη αγωνιστική, δεν ξέρω αν τη λες, εσείς είστε δάσκαλοι, αν είμαι αγωνιστική, αν είμαι... Εντάξει, παιδί μου, τέλος πάντων. Κάνω λοιπόν, έχω μια MOV ζώνη Brazilian, άσχετα ότι είναι χομπίστικη, αγωνιστική. Θεωρώ ότι το ότι ξέρω Brazilian και το ότι ξέρω και το striking, δεν πάνε από ότι μπορώ να δείξω MMA. Ας το MMA, Brazilian δεν το έχεις βάλει. Την αλήθεια, δεν έχω χώρο και χρόνο. Ναι. Θα το βάζω. Αλλά νομίζω, επειδή θέλω να το βάλω, δεν θα το έκανα εγώ. Α, θα το πας, θα το βάλεις. Ναι. Εγώ, επειδή ξέρω, καταλαβαίνω τι λες, γιατί και εγώ στη σχολή μου τα έκανα όλα. Και τα κάνω όλα. Κάνω MMA, kickbox τώρα τελευταία και Brazilian. Δεν είναι δύσκολο να διδάξεις, είναι δύσκολο ψυχολογικά. Γιατί σε κάθε μάθημα πρέπει να έχεις άλλη ψυχολογία, άλλη προσέγγιση. Και πρέπει να έρχεσαι πάντα διαβασμένος σε όλα τα κομμάτια. Διαβασμένος τι εννοώ. Δεν λέω ότι κάθομαι τώρα σήμερα έχουμε kickbox να κάτσω να διαβάσω, αλλά από πριν πρέπει να ξέρω τι θα του δείξω. Ναι, σίγουρα. Θέλει μελέτη. Στον Βραζιλία θέλει μια μελέτη. Δηλαδή, βλέπει ένα αγώνα, επεξοδικό αθλητή και έκανε κάποια λάθη. Αυτά πρέπει να τα μελετήσει, να τα διορθώσει. Σίγουρα. Πάει λέγοντα. Ή βλέπει, έχουμε αυτό το πρωτάθλημα. Θα πρέπει να ακολουθήσουμε μια τακτική εκεί. Και όταν έχει πολλά στυλ, λίγο κάπου. Όχι, χάνει, κουράζεσαι πάρα πολύ ψυχολογικά. Σίγουρα. Δεν νομίζω ότι δεν είναι και τυχαίο και ότι στο εξωτερικό, α στην Αμερική, στη Μέκα του MMA, ας πούμε, ότι είναι διαφορετικός ο προπονητής που θα κάνει striking, ναι, με διαφορετικό τον προπονητή που θα κάνει grappling. Εντάξει, Brazilian, οκ, διαφορετικός ήταν, αλλά είναι και διαφορετικός ο προπονητής που θα κάνει τα drills του MMA. Ναι. Εδώ μέχρι και σε τμήματα επίπεδο έχουν διαφορετικούς προπονητές. Εδώ ήθελα να σε ρωτήσω, στα παιδάκια στη σχολή σου στο kickbox, κάνεις εσύ μάθημα ή έχεις βάλει μαθητές? Έχω σταματήσει, όχι, έχω σταματήσει 6 χρόνια τώρα. Βάζεις μαθητές σου, Έχω βάλει τον Άγγελο. Είναι μικρότερο σε ηλικία, έχει περισσότερη υπομονή από μένα και νομίζω ότι εγώ, δεν ξέρω, ξέρεις, είμαι λίγο πιο... είναι πιο κοντά ο Άγγελος και, ξέρεις, φυσιογνωμικά και σαν παρουσία σε ένα παιδάκι. Δηλαδή μπορεί πολύ πιο εύκολα να τον δεχθεί, να τον αποδεχθεί ένα παιδάκι, να νιώσει δηλαδή άνετα, παρά νομίζω με μένα. Έτσι το έχω... Ναι, εγώ το νομίζω, δεν ξέρω. Έτσι το έχω... Άλλη ερώτηση τώρα. Εσύ έκατσες δίπλα σε ένα λευκό Καρχαρία πολλά χρόνια του χώρου. Ο λευκός Καρχαρίας, τι εννοώ, ο Κώστας ο Θανασόπουλος. γιατί εγώ όταν μπήκα στον χώρο, ξέρεις, άρχισα να βλέπω και βλέπα fighters. Ναι. Λέω, αυτός εδώ ο άνθρωπος, ξέρει, έχει κάνει κάτι πετυχημένο και. Έχεις σκεφτεί να το κάνεις brand τη σχολή σου? Δηλαδή, αύριο μεθαύριο να ανοίξεις σε δεύτερη και τρίτη και τέταρτη. Και δεν είναι μόνο βλέπεις, εσύ το έχεις ζήσει και από μέσα. Ξέρεις πώς λειτουργεί το κομμάτι. Ξέρω πώς λειτουργεί. Έχω. Καλός ή κακός, όλο αυτό το πράγμα είχε και θετικά και αρνητικά. Εντάξει, τα αρνητικά τα βγάλαμε το 15, τα αυτόσαμε, τα συζητήσαμε, τα σπάσαμε. Ναι. Okay. Τα θετικά λοιπόν είναι όλη αυτή η γνώση και το know-how του από την προπονητική
Είτε σε αθλητές, είτε σε πρωταθλητές, δηλαδή είτε κάποιος κάνει αθλητισμό, χόμπι, γυμναστική, είτε κάποιος κάνει πρωταθλητισμό, είτε σε ακαδημίες, είτε λέγεται διοργάνωση αγώνων, είτε λέγεται διαιτητικό κομμάτι. Δηλαδή, εγώ έχω σφυρίξει 1500 μάτς, ας πούμε, δηλαδή κάποτε. Έχεις ασχοληθεί με διαιτησία δηλαδή? Όχι, έχω κάνει διαιτητής. Αυτό λέω, έχεις. Ναι, όχι, ενώ δεν έχω πάρει πτυχίο και τα λοιπά τώρα που το έχει κάνει επίσημο η Ομοσπονδία στο boxing. Αλλά έχω, σου λέω, 1500-2000 αγώνες διαιτητής. Είτε ζουρί, είτε κεντρικός, είτε πάνω. Συνέβη, παντού, φουλ, πολλούς αγώνες. Και επαγγελματικές διοργανώσεις. Μας φωνάζει ο δάσκαλος ο Τσάλας, ο Τάσος, τότε που έκανε τα Gladiators, ας πούμε, στην αρχή, στη Χαλκίδα. Έχω παίξει σε Gladiators, έχω σφυρίξει Gladiators. Μόνο διοργάνωση δεν έχω κάνει Gladiators. Αυτό σου λέω, ότι έχεις σκεφτεί, ας πούμε. Κοίτα, όχι, θα σου πούμε, όχι, όχι, προς το παρόν όχι. Βέβαια, τώρα έχω δύο παιδιά που είναι και ένα τρίτο που δεν ασχολείται ακόμα προπονητικά. Είναι μόνο αθλητής, αλλά έχω τον Άγγελο και έχω και τον Γιώργο που είναι δίπλα μου από 15, ο Άγγελος από 13 και ο Γιώργος από 15 χρονών, δηλαδή είναι μια δεκαετία δίπλα μου και οι δύο. Προς το παρόν βοηθάνε και ασχολούνται με τη σχολή, γιατί κάνουν παράλληλα και το αθλητικό τους κομμάτι. Τώρα στο μέλλον δεν ξέρω. Γιατί σου το λέω, γιατί αυτό, ας πούμε, π.χ. που έκανε ο Κώστας στο kickboxing, το είχε κάνει και η Gracie Barra. Στο Brazilian ήταν τουλάχιστον συχνό φαινόμενο. Τώρα τελευταία βλέπουμε ότι και στο Brazilian πλέον σπάνε ομάδες και γίνονται σχολές. Στο MMA ακόμα δεν έχει πετύχει, τώρα ψιλοκάνουμε κάποια βήματα, κάποιες σχολές. Δεν ξέρω αν είναι καλό, εσύ πώς το θεωρείς? Δηλαδή τα θετικά ήταν ότι ήσασταν, είναι ένα brand name το οποίο το αναγνώριζε όλος. Τα αρνητικά. Ποια ήταν, ας πούμε, π.χ.? Τα αρνητικά είναι ότι χάνεις την προσωπική επαφή με τον προπονητή. Ναι, γιατί τώρα δεν ξέρω πώς το έκανε η Gracie Barra, να σου πω την αλήθεια. Καμία σχέση. Δεν ήταν το ίδιο. Πάλι όμως υπήρχε το ίδιο πρόβλημα το οποίο αναφέρει. Έτσι φαντάζομαι. Φορές. Γιατί τώρα. Η Gracie Barra. Εκεί πέρα ήταν ένα business και ήταν franchise. Η Gracie Barra δεν ήταν έτσι. Ακριβώς. Οι fighters ήταν franchise. Και ήταν franchise. Δηλαδή, αλλά, είτε δεν πήγαινε. Είχατε παρόμοια φάση όμως και εσείς, του τύπου ότι σε εξετάσεις θα πάτε όλοι μαζεμένοι σε ένα τέτοιο. Ναι, ρε παιδί μου. Η αγωνιστική θα έχετε, θα κάνετε ιδιαίτερη προπόνηση με τον τάδε δάσκαλο, με τον, ξέρεις, αρχιπροπονητή. Ναι, αλλά είναι franchise. Δηλαδή, είτε πήγαινες να πάρεις τα. Δεν ξέρω, πες μια τέτα. Τα McDonald's. Ναι. Εντάξει, είτε πήγαινες να πάρεις τους fighters. Ναι. Το ίδιο πράγμα ήταν. Δηλαδή, έπρεπε να βάλεις λεφτά για το brand name. Mm-hmm. Εντάξει, δεν υπήρχε αυτό. Να στήσεις όλα. Όλα. Να, είχαν και κάποιους όρους. Ας πούμε, π.χ. εγώ τώρα έρχομαι και λέω στον Κώστα: Κώστα, θέλω να ανοίξω fighters. Κώστα μου πει: Δεν είσαι μαθητής μου, δεν ξέρω. Ή μπορούσα να το πάρω. Α, υπήρχε αυτό. Εντάξει. Στην αρχή, όχι, δεν έρχονταν κάποιος άσχετος, αλλά πλέον. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω πώς το κάνει, γιατί σου λέω: Έχω φύγει και 10 χρόνια. Ναι. Δεν ξέρω αν θα πάει κάποιος και του πει: Κοίτα, ξαναδείς, εγώ θέλω να κάνω αυτό και αυτό. Αλλά ναι, δεν ξέρω τώρα, μη σου πω ψέματα. Στην Gracie Barra, ας πούμε, υπήρχε αυτό που λες, η ελευθερία, ότι δεν υπήρχε το θέμα χρημάτων. Αλλά υπήρχε ένας όρος, πρέπει να είσαι εδώ, να σε βλέπουμε. Να σε ξέρω. Ναι, προφανώς δεν είναι McDonald's, ναι, αυτό, αλλά εκτός από αυτό, όλο το άλλο είναι McDonald's. Δηλαδή θα ψωνίσεις από μένα, θα. Πάρεις από μένα, θα μου δώσεις το τάδε ποσοστό επί των πωλήσεων στις ζώνες. Δεν είναι κακό αυτό όμως. Είναι normal, εγώ θεωρώ. Όταν έχεις, γιατί αλλιώς αλλιώς παίρνεις τη μέση σε κάποια πράγματα σαν μονάδα. Και αλλιώς όταν έχεις μια σχολή, ας πούμε, π.χ. εγώ σαν σχολή έχω 200 άτομα, λέμε τώρα, έτσι. Και θα πάω να κάνω μια συμφωνία με τον Άρη. Ο Άρης θα μου πει 200 άτομα αυτή την τιμή. Και αλλιώς θα πας εσύ που έχεις από πίσω σου 5.000 κόσμου. Λέμε παράδειγμα τώρα, ένα αριθμό τώρα αστρονομικό. 1.000 άτομα. Άλλη στιγμή θα σου δώσει. Συμφωνώ, ρε παιδί μου, συμφωνώ. Απλά χάνεται. Κοίτα, εντάξει, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες γιατί έχουν περάσει και 10 χρόνια και δεν θέλω να. Όχι, όχι, εγώ δεν λέω τώρα αρνητικά. Απλά άλλο. Σου λέω ότι αν το έχει σκεφτεί και ξέρεις. Το έχω σκεφτεί, θεωρώ ότι αν ανοίξει πολύ, χάνεται η μπάλα. Από όλες τις απόψεις. Ναι. Δηλαδή μετά πας και το βλέπεις τελείως επιχειρηματικά και θεωρώ ότι οι αθλητές σου. Ή να το πω διαφορετικά, θεωρώ ότι οι αθλητές σου που οι πιο παλιοί θα ξενερώσουν,
Εντάξει. Αλλιώς πρέπει να το να έχεις. Δηλαδή, αυτός που πήρε, λέμε ότι άνοιγε τώρα τα McDonald's, αυτός που πήρε το πρώτο στο McDonald's με αυτός που πήρε 20 στο McDonald's, θα πρέπει να έχει, να υπάρχει μια βαθμίδα, κάπως ναι, ναι, να διαφοροποιηθεί. Κατάλαβα. Το οποίο δεν... Χάνεται ποιότητα εννοεί. Να διαφοροποιηθεί σε όλα, ρε παιδί μου. Ναι, δηλαδή, δεν μπορείς να έχεις την ίδια απέτηση. Και σε σένα. Και εσύ, ας πούμε, επειδή έχεις τη μεγαλύτερη ομάδα κάποια στιγμή στην Ελλάδα, στον Βραζίλια. Mm-hmm. Και αυτή τη στιγμή στην ουσία διαλύθηκε αυτό το πράγμα. Τα λάθη, ας πούμε, ποιοι, πού πιστεύεις ότι γίνανε? Ότι ήταν πολύ δημοκρατικό, ότι ήταν πολύ. Όχι, κοίτα να δεις, ότι η στόχευση ήταν τελείως διαφορετική. Δηλαδή, αυτού του είδους το franchise δεν μας ενδιέφερε ποτέ σαν franchise. Δηλαδή, η Gracie Barra πλήρωνε σαν Gracie Barra στο εξωτερικό για να έχει το όνομα της Gracie Barra, ας πούμε. Αλλά αυτό δεν γινόταν με τις σχολές εδώ πέρα, ούτε ζητάγαμε κάποιο τον ουσιαστικό... Τον τρακουλίνο τίμα, ας πούμε. Συγγνώμη, εγώ να ρωτήσω κάτι. Και τώρα, αν θες μου λες, στη συζήτηση πάλι. Εσύ, αυτό που πληρώνει στον Τρακουλίνο ή στην Gracie Barra. Στον Τρακουλίνο, στην Gracie Barra. Τον Τρακουλίνο ήταν. Στην Gracie Barra. Η Gracie Barra μετά. Η Gracie Barra όμως. Δεν ξέρω ποιος την έχει την Gracie Barra. Ποιος είναι ο Χέρι. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει καν. Αν έχει κάποιος. Όχι εδώ. Ενώ, αν έχει όχι, όχι εδώ. Δεν μιλάω για εδώ. Μιλάω κάπου πλήρως. Είναι υπεύθυνο στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη ήταν. Και για ένα γενικό γενικό υπεύθυνο. Ο υπεύθυνος στην Ευρώπη είναι αυτή τη στιγμή, τα τελευταία χρόνια, ο Βίκτορ Εστίμα, ο οποίος ασχολείται. Okay. Και ο top των top, φυσικά, εννοείται ότι είναι ο Κάρλος Γκρέισι Τζούνιορ, ο οποίος απλά κάθεται τώρα σε ένα καναπέ. Okay. Αυτός που ασχολείται είναι ο Μάρσιο Φεϊτόζα και ο... Τέλος πάντων, αυτοί. Ο Εστίμα, πάμε στον Εστίμα, ναι, ναι, που είναι... Ποιο τη Ευρώπη, φαντάζομαι. Ναι. Αυτό έρχεσαι εσύ και του λες πριν 20 χρόνια. Θέλω να φέρω. Πριν 20 χρόνια δεν υπήρχε αυτό, αλλά πάμε. Εντάξει, ωραία. Ναι. Σήμερα ναι. Θέλω να φέρω το όνομα τη Gracie Barra σαν σχολή να την ανοίξω στην Ελλάδα. Έχει κάποιες προποθέσεις. Ποιες? Μια πόσα είναι η σχολή που κάτσε, θα παίρνει τα ρούχα. Μπορεί να τη ξέρω. Περίμενε. Πρώτα απ' όλα, καταρχήν, για να πάει κάποιος ο οποίος δεν έχει καμία επαφή με την Gracie Barra, δεν θα γίνει έτσι απλά. Πας μέσω κάποιου δασκάλου και σου λέει, ξέρω εγώ. Λοιπόν, τις καλύπτεις όλες τις προϋποθέσεις αυτές. Δηλαδή είσαι αθλητής, όλα αυτά καλύπτονται. Ωραία. Και έρχεσαι στο διατάφτα. Δηλαδή, πάμε. Τι θέλει, τι χρειάζεται ο Εστίμα, τι θα σου πει. Ο Εστίμα θα σου πει: θέλω μηνιαία συνδρομή, η οποία είναι τη τάξη των 100 ευρώ. Αν θυμάμαι καλά. 100 δολάρια, 100 ευρώ. 100 ευρώ είναι, 100 ευρώ. Οκ, ναι. Κάτι άλλο. Σου λέει: θέλω 100 ευρώ και έχω την απέτηση μία φορά το χρόνο τουλάχιστον να έρχεται ένα. Άλλο σε πράγμα. Δεν μιλά. Λοιπόν. Μία φορά το χρόνο θέλω να έρχεται ένας υπεύθυνος από την. Ένας υπεύθυνος, ένας δάσκαλος της Gracie Barra, ας πούμε, στην Ελλάδα να διδάσκει. Εμείς ούτως ή άλλως φαίναμε τον Τρακουλίνο, ο οποίος είναι παλαιότερο άτομα. Ναι. Αυτό ήταν ένα. Είχανε απαιτήσεις, ειδικά από χώρες που είναι πολύ established στην Gracie Barra, όπως η Αγγλία, η Γαλλία, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Σου λέει, κοίτα να δεις, η Gracie Barra πρέπει να είναι κουτί. Πρέπει να είναι έτσι. Δηλαδή, θέλω να έχεις μπλε ταπί. Ναι. Θέλω να φοράνε όλοι οι μαθητές Gracie Barra στολή, την οποία θα την πάρεις από εμένα, ας πούμε, και τα λοιπά. Είχαν όλες αυτές τις απαιτήσεις και εννοείται το ότι στα social σου, και δεν συμμαζεύεται, επειδή εμείς είχαμε βγάλει και κάποια Rasgard, ας πούμε, Τρακουλίνο Team και τα λοιπά, που ο δασκαλός μας, ρε παιδί μου, και το πιο αστείο, μου είχαν πει, έλα, υπέγραψε για το καινούριο συμβόλαιο, είχε απογράψει το καινούριο συμβόλαιο, και το πρώτο μήνυμα που μου στείλανε αφού υπέγραψα το νέο συμβόλαιο ήταν, και έχουμε δει ότι έχετε και κάτι φωτογραφίες με κάτι Rasgard Τρακουλίνο Team, να τα βγάλετε. Λοιπόν, είχαν αυτού του είδους απαιτήσεις. Σε εμάς δεν είχαν μεγάλες απαιτήσεις, επειδή ξέρω ότι δεν υπήρχε και το οικονομικό budget από τη χώρα, δηλαδή να αγοράσω εγώ τα γκί τους, τα δικά τους που ήταν 100 φεύγα κτλ. 160 νομίζω. 160 και τέτοια. Και λες, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σύντο ότι όταν το είχαμε προσπαθήσει, ας πούμε, δεν ήταν οργανωμένοι στα logistics τους καλά, ναι, ναι, καθυστερούσαν, γινόταν ένας πανικός. Έλεγες α2, σου στέλναν α3. Γινόταν διάφορες ιστορίες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτές ήταν οι απαιτήσεις που είχαν. Και τέλος, ναι, ναι, ναι. Okay, θα σου πω γιατί σε ρωτάω, γιατί αυτό το ακούω
είναι ως ένα βαθμό, όταν πας να πάρεις ένα brand name, είναι αποδεκτό. Δηλαδή είναι στα πλαίσια. Είναι ναι, μεγάλη διαφήμιση, διότι το Gracie Barra είναι. Μπράβο. Brand name. Ξέρεις, μεγάλη. Πολλοί ξένοι αθλητές όταν έρχονται δεν ξέρουν τώρα τους νέους. Όχι, πατάνε Gracie Barra. Και εγώ όταν πήγα στην Ολλανδία τον Άγγελο στην Μπρέντα, που πήγαμε στο Hammers Gym για να κάνει προπόνηση, προετοιμασία κτλ. Και ήμουνα στο ξενοδοχείο 4 μέρες, είχα βάλει και ένα γκί μέσα στη βαλίτσα και το πρώτο που γκούγκλαρα ήταν Gracie Barra. Ναι. Εντάξει. Και ήταν μακριά και έβαλα μετά Brazilian Jiu-Jitsu σχολή και τέτοια. Όχι, ανοίγει το χάρτη, ας πούμε. Το ψάχνει σαν brand name. Ήταν brand name. Ναι, ναι, μα σου λέω. Και το έβαλα όχι επειδή πάω στην Gracie Barra, ας πούμε, οτιδήποτε. Απλά ξέρεις, εντάξει, αυτό ξέρω, αυτό έβαλα. Τελικά πήγα στο. Πώς λέγεται, εντάξει, τώρα λίγο με τα βραζιλιάνικα δεν το έχω. Χέρζο, Ρένζο, Gracie. Ρένζο, Gracie. Ναι, μπράβο, και είσαι ένα μαθητή του Ρένζο Gracie. Του Ρένζο. Ναι, κύριο, και Ρένζο Gracie, Gracie Barra ήταν. Έτσι, απλά έκανε μετά το δικό του brand. Okay, εντάξει, έτσι, δεν είναι το ότι. Ναι, ναι, γιατί από μόνο του είναι brand ο άνθρωπο, έτσι. Ρένζο Gracie Team. Και... Ναι. Ερώτηση προ εσένα τώρα. Αυτό μου την έκανε και πριν. Το φαινόμενο και για το Gracie Barra ξέρω εγώ, ξέρει ο περισσότερο κόσμο. Οι άλλε ομάδε γιατί διαλυθήκανε. Γιατί πιστεύει ότι έγινε αυτό. Ποιε ομάδε. Υπήρχαν και άλλες ομάδες και τώρα βλέπεις ότι οι περισσότεροι είναι σχολές, σχολές, σχολές. Κοίτα να... Εγώ έχω μια απάντηση γι' αυτό, αλλά εσύ πώς πιστεύεις, γιατί γίνεται. Κοίτα να δεις, καταρχήν να ξεκινήσουμε από τα... Από... Αν ξεκινήσουμε... Ξέρεις, είναι μεγάλη κουβέντα. Αν ξεκινήσουμε από το βασικό στο γιατί αυτό εδώ πέρα διαλύθηκε, είναι γιατί θεωρώ ότι έσπασε τον Nexus. Υπήρχαν κάποιοι κανόνες στους οποίους ξέρεις, όλοι ακολουθούσαμε. Υπήρχε και τον Nexus των αγώνων με την οργάνωση. Υπήρχε ένα στόχος, υπήρχε ένα όραμα για όλους. Δηλαδή εγώ το έβλεπα σαν σύνολο, δεν το έβλεπα σαν Gracie Barra αυτό καθ' αυτό. Το έβλεπα τι κάνει όλο το Brazilian στην Ελλάδα. Όταν αυτό το πράγμα έσπασε, για λόγους τους οποίους γνωρίζεις, άρχισε αυτό το πράγμα, εντάξει έκατσε μετά και ο κορονοϊός, κλείσανε και όλοι. Ναι, εντάξει, και άρχισε μετά τα πράγματα παίρνουνε, να πηγαίνουν προς τα κάτω. Επίσης δεν υπήρξε ποτέ αυτό ρε παιδί μου που περιέγραψε με τους fighters, ας πούμε, που δεν λέω ότι είναι αυτό κακό με τους fighters. Αντίθετα, ο άνθρωπος είχε ένα brand name, το προώθησε, ανέβηκε, ξέρεις, και πηγαίνει έτσι. Αυτό εμείς δεν το φτιάξαμε ποτέ. Δεν επιδιώξαμε δηλαδή. Ναι, εσείς δεν φτιάξατε, δεν είχατε το αρχικό στόχο αυτό. Δεν ήταν ο στόχος. Δηλαδή ήταν περισσότερο η διάδοση του Brazilian Jiu-Jitsu και ζήταγες μία πίστη, ας πούμε, από τις σχολές. Πάλι δεν ήταν υποχρεωτική. Ναι, δεν ήταν. Εγώ, ας πούμε, όταν μπήκα, θυμάμαι, δεν μου είπες ποτέ θα παίζεις σαν Gracie Barra τέτοιο. Εγώ από μόνος μου το έκανα. Όχι, ήταν ότι θα παίζει σαν Gracie Barra. Εγώ ναι. Δεν τόλμησε να παίξει χωρί Gracie Barra. Δεν μου είχατε πει ποτέ οι αθλητές σου θα παίζουν σαν Gracie Barra. Άμα παίζει Μπραζίλια, τι θα κατεβαίνει, ρε φίλε. Ναι, κατάλαβε πώ το λέω. Δεν ήταν. Εγώ το θεωρούσα. Άγραφο νόμο. Άγραφο νόμο. Εγώ το θεωρούσα γραμμένο τώρα αυτά που λέει, δεν ξέρω τι. Κοίτα, θα σου πω. Εμένα ξέρει ποιο. Δεν τολμούσαν να μου μιλήσουν γι' αυτό. Ναι, ναι. Ο δάσκαλό μου το πήγαινε λίγο σε πιο προσωπική επαφή. Γι' αυτό και στην αρχή η πρώτη που απευθύνεται. Όχι πρώτη. Γενικά απευθύνεται σε μαθητέ του. Δηλαδή σε ανθρώπου οι οποίοι παίρνουν. Είναι πολλά χρόνια, φτάνουν, παίρνουν τη μαύρη ζώνη, μπορεί να δουλέψουν σαν βοηθή σε μια σχολή, οτιδήποτε. Απλά μετά άνοιξε πολύ, δηλαδή τώρα από εκεί που ήταν 5, 6, 7, 8 σχολές, ξαφνικά τώρα είναι, ξέρω εγώ, 20-25. Κοίτα, αυτοί φτιάξαν ένα σέρβις, οι άνθρωποι, όσοι έχει φτιάξει και η Gracie Barra παγκοσμίως, γιατί είναι άλλο το τι έφτιαξε η Gracie Barra παγκοσμίως και άλλο εδώ σαν Gracie Barra και σαν team Dracoulino τι έγινε, διότι θα έπρεπε η κάθε σχολή, από, άμα το πάμε όπως θα έπρεπε, όπως σαν Gracie Barra. Ουσιαστικά η Gracie Barra δεν σου έλεγε ότι εσύ εδώ είσαι ο χίτσι φλικάς και όλοι σου είναι από κάτω. Έτσι δεν παίζει αυτό το πράγμα. Δηλαδή το ορθό θα μπορούσε να πει κάποιος είναι ότι κάθε σχολή που ήταν Dracoulino Team θα έπρεπε να δίνει στην Gracie Barra, όχι σε μένα, ή ξέρεις όποιον είχε τέτοιο, στην Gracie Barra και από εκεί συνεννοούνται όλοι μεταξύ τους. Και εμείς κατεβαίνουμε όλοι μαζί σαν. Ναι, κατάλαβες που το λέω. Κατάλαβα, κατάλαβα. Έτσι, ενώ ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος έφτιαξε τους fighters, έχει ένα brand name. Πλέον παρέχει ένα service. Είναι σε όλα μέτοχος, που και αυτό πέσει, έχει. Είναι, δηλαδή σε όλα έχει ποσοστό, σε όλες τις σχολές. Τουλάχιστον παρέχει ένα service. Παρέχει ένα service. Οπότε λέει... όλο αυτό το πράγμα ξέρεις. Αν πηγαίνει καλά η σχολή, είναι OK και μπορεί να λειτουργήσει. Αν δεν πηγαίνει καλά η σχολή, είναι λίγο, ξέρεις, είναι, τελικά καταλήγεις να έχεις δώσει κάποια λεφτά και να είσαι
υπάλληλος, πώς να το πω, στην ίδια σου σχολή, δηλαδή κάπως ναι. έτσι. Δηλαδή παρατηρήθηκαν και κάποια τέτοια φαινόμενα. Αυτό συμβαίνει με όλα τα franchise. Διότι μπορεί να πάρεις ένα franchise, ας πούμε, ναι, ναι, okay. ας πούμε τα McDonald's στην Ελλάδα, μια και τα αναφέραμε τα McDonald's πριν, δεν πιάσανε. Δεν έχουν πια. Έπιασε τα McDonald's στην Ελλάδα. Ναι, εντάξει. Τα διατηρήσανε. Ναι, έπιασαν μόνο... τη Γλυφάδα, ας πούμε. Ναι, okay. Ναι, okay, ναι. Τα διατηρήσανε γιατί ξέρεις να ρίξουμε κι άλλο την τιμή και δεν σημάζεται ναι, για έπιασαν, να μην χάσουν ναι. face. Ναι, ναι, καταλαβαίνω. Ας πούμε. Λες, τα Goodies σου φάγαν όλους. Κλείσανε και τα Wendy's, κλείσανε και. Ναι, τα πάντα. Ναι, ναι, ναι. Επομένως είναι. Αυτό μπορεί να συμβεί με ένα franchise. Το franchise σου λέει: έχω ένα όνομα. Για παράδειγμα. Ανασόπλο, σου λέω ένα παράδειγμα. Ναι, έχω ένα όνομα. Άρα, έχω φτιάξει, είναι έτσι τα γυμναστήρια μου, έχουν αυτή την μορφή, δομή και... τη δομή κτλ. Θα το κάνει έτσι. Ένα, δύο, τρία. Θέλει. Καλώ. Δεν θέλει. Okay. Ναι, ναι. Το πώ θα το δουλέψει μετά, ξέρει, είναι δικό σου. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, έτσι απλά είναι τα franchise. Εντάξει. Κάποια μπορεί να πετύχουν, κάποια μπορεί να αποτύχουν. Και εννοείται ότι παίρνει ένα ρίσκο σε αυτό. Εσύ το κάνει αυτό γιατί. Ας πούμε, εγώ θα έκανα franchise, λέω εγώ τώρα παράδειγμα του κυρίου Αθανασόπουλου ή του Χ, ρε παιδί μου, γιατί δεν νιώθω εγώ ότι μπορώ να τραβήξω, ρε παιδί μου, κόσμο. Πώς θα τραβήξω κόσμο πιο εύκολα, βγάζοντας ένα brand name. Ναι, παίρνοντας ένα brand name. Και εν μέρει, εμείς είχαμε αρχίσει τότε να φτιάχνουμε ένα όνομα, δηλαδή ο Ντρακουλίνο ήταν κάτω από την Gracie Bar, ας πούμε, κτλ. Και έτσι πήγε. Σαν συνέχεια, δηλαδή δεν ψάχναμε εμείς κάποιο όνομα, έτυχε και βρεθήκαμε κατευθείαν με το όνομα. Ναι, ναι, ναι. Αλλά λέω, αφού το όνομα είναι κιόλας και brand, ναι. προφανώς και θα το χρησιμοποιήσουμε. Κατάλαβες. Ναι, ναι. Αλλά και η Gracie Bar δεν το είχε ακολουθήσει έτσι στην αρχή. Στην αρχή ήταν και αυτή χήμα. Και κάποια στιγμή το 2004, ενώ είχαμε από το 2000 και με τον Χρήστο εγώ συνεργαστεί και το 2004, ενώ επαγγελματικά εννοώ, ρε παιδί μου, μας λέει ο Ντρακουλίνο, παιδιά πλέον λέει, μην βάζετε νυχτερίδες και τέτοια στα. Τα σήματά του δηλαδή, ναι, ναι. Στο G της Gracie Bar, γιατί λέει έχουν βγάλει κανόνες και τα λοιπά και δεν μιλάτε μαζί μου για το... Μπορείτε άμα θέλετε για μένα, δεν θέλω τίποτα, που εγώ για τον εκτιμώ, για αυτό το λόγο ναι, είναι ναι, φοβερός ναι, τύπος. Ναι, ναι, ναι. Δεν θέλω εγώ τίποτα, μιλήστε κατευθείαν με την Gracie Bar για να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα logos και, λοιπά, και έτσι ναι. ξεκίνησε, ξέρεις. Και λέω, okay. Αυτό. Δεν είναι όμως ότι μας έκανε κάποιους παπάδες η Gracie Bar και τα λοιπά. Δηλαδή η προσωπική επαφή με την οποία είχαμε ήταν με τον Ντρακουλίνο. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή αν ο Ντρακουλίνο έλεγε εγώ φεύγω από την Gracie Bar, να και η Gracie Bar, για να μην νοιάζει. Θα φεύγατε κι εσύ. Έτσι, ναι, ναι, okay. Ναι, ναι, είναι μεγάλη κουβέντα. Εντάξει, είναι δύσκολο το πράγμα. Όσο μεγαλώνει ο ήταν... Ο δάσκαλος είναι... Καταρχήν έχει πρωτοπορήσει για μένα σε πολλά πράγματα, ναι. πράγματα. Έχει οργανώσει και έχει οργανώσει. Έχει εξελίξει το ερασιτεχνικό kickboxing στην Ελλάδα. Δηλαδή θεωρώ ότι η Ομοσπονδία οφείλει πάρα πολλά στην ομάδα των fighters και στον Κώστα τον Αθανασόπουλο. Ανέβασε το άθλημα, το βοήθησε. Πολύ. Το ανέβασε και το βοήθησε πολύ και το βοηθάει πολύ. Έκανε μια στροφή προς το επαγγελματικό κομμάτι τότε που ήταν και οι διοργανώσεις στο φουλ τους και είχε μεγάλη πτώση η Ομοσπονδία όσον αφορά το ερασιτεχνικό κομμάτι και αγωνιστικά και τα λοιπά στη αυτό μεταβατική περίοδο του Θοκταρίδη mm-hmm. μέχρι να έρθει η Γουάκο και τα λοιπά και τα λοιπά. Γίνονταν πόλεμος κάτι, είχαν κάποιοι ανδραπετεύσει ναι. και στο εξωτερικό ντάξει, με ναι, γεμάτες τσέπες, η World Profi είχα γίνει πολλά λοιπόν, η World Profi με τη Γουάκο εκεί σε αυτή τη μεταβατική περίοδο κάτι καταζητούμενος άκουγα τότε και τέτοια ασχολήθηκε λοιπόν με, το επαγγελματικό κομμάτι αλλά νομίζω ότι η διαχείριση. Εγώ έτσι το έχω βιώσει τώρα πια. Η διαχείριση ενός επαγγελματία με ενός εραστέχνη αθλητή, κάνοντας πρωταθλητισμό, mm-hmm. είναι τελείως διαφορετική. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Δηλαδή, με τον ένα πρέπει να έχεις σοβαρή προσωπική σχέση με τον επαγγελματία, εντάξει, mm-hmm. και σοβαρή προσωπική σχέση με τον ερασιτέχνη που κάνει πρωταθλητισμό, μπορείς να είσαι λίγο, να το πας λίγο πιο στην ομάδα. Ναι. Καταλαβες. Εγώ αυτό έτσι το βλέπω. Οπότε... Εσένα τι σ' αρέσει, το πρώτο ή το δεύτερο? Γιατί τώρα είσαι σε μεταβατική φάση, τώρα έχεις κάποιους αθλητές που γίνονται επαγγελματίες και τέτοιο. Εμένα μ' αρέσει η προπονητική. Δηλαδή μ' αρέσει να προπονώ παιδιά που δεν είναι σαν να μιλάω στον τοίχο. Και ναι. αυτό είναι, θα το κάνει μόνο κάποιος ο οποίος κάνει είτε ερασιτεχνικό αθλητισμό, πρωταθλητισμό, είτε επαγγελματίας.
Ναι. Αυτό με εξητάρει. Δηλαδή, μ' αρέσει η γωνία, μ' αρέσει να είμαι. Μ' αρέσουν οι αγώνες. Δηλαδή. Μ' αρέσει να είμαι γωνία, γιατί μ' άρεσε να είμαι και σαν αθλητής. Κατάλαβες. Οπότε μ' αρέσει. Και γεμίζει αυτό. Αυτό είναι... Ναι, ναι, ναι. Μ' αρέσει. Είναι... Γι' αυτό επέλεξα να το κάνω. Και εμένα το ίδιο πράγμα. Εγώ... Μια κλασική ερώτηση, νομίζω ότι τελευταία. Τατάμι ρινγκ. Τατάμι ρινγκ. Εγώ τώρα. Για να σε όλου το kickbox πλέον, γιατί βλέπω ότι υπάρχει έτσι ένα. Τατάμι ρινγκ του kickboxing. Ναι. Τατάμι ρινγκ Βραζίλια. Όχι, τατάμι ρινγκ στο kickbox. Ρινγκ, ρε παιδιά τώρα. Θανάζει δεν έκανε τατάμι. Όχι. Εντάξει, έχω παίξει τατάμι. Αλλά τώρα διδάσκει ο άνθρωπο, έχει τη σχολή του κτλ. Όχι, κατεβάζει και. Τατάμι και ρινγκ. Ρινγκ, ρινγκ, ρινγκ. Και επειδή έπαιζε κιόλα 8 χρόνια ερασιτεχνικά, το λέω, κατάλαβε. Ναι, ερασιτεχνικά. Μόνο ring. Όχι μόνο ring, έχω παίξει σου λέω κατά τα. Παιδιά, έχω παίξει και semi-contact τώρα, τι λέμε. Κάνανε προκρίσεις κάποια στιγμή τότε στη Θεσσαλονίκη, όταν πρωτοξεκίνησε η WACO να οργανώνει εθνική ομάδα. Και πώς το λένε, είχε ανοίξει κάποιες κατηγορίες στο ring. Εντάξει, δύο κατηγορίες εγώ κιλών. Στα low kicks, ξέρω εγώ, δύο κατηγορία, μία κατηγορία στο K1, δεν θυμάμαι αν είχε K1, στο full contact, μπλα μπλα, όμως απολογώ, μία-δυο κατηγορίες στο kick light και μέχρι και semi contact. Και τότε μας είχε πάει ο Θανασόπουλος όλους πάνω και είχαμε, όπου είχε κιλά που μπορούσαμε να παίξουμε, παίζαμε. Ναι. Για να πάρουμε πρόκριση, για να πάμε με την εθνική, ρε παιδί μου, σε όποια... Τι, σου λέω, έχω παίξει semi-contact, τι να σου πω. Άρα και, έχω πάρει και τρίτη θέση στο semi-contact, τι άλλο να σου πω. Άρα και εσύ λες ότι το kickbox, παιδί μου, είναι ring. Ring, ring, ring. Ring. Πώς το βλέπεις αυτό, το ότι γίνεται έτσι αυτή η φάση με το τατάμι. Θες είχα μια κουβέντα, θα σου κάνω εγώ μια φάση. Ναι. Με ένα κάτι ανθρώπους, με ένα συνονόματος τον Αλέξανδρο Καρούσο και λέει. Μένα με ενοχλεί που ο αθλητής μου λέει, κάνει ας πούμε π.χ. MMA και είναι αθληταράς. Και βλέπω τον άλλον που κάνει taekwondo, που ο Αλέξανδρος έρχεται από taekwondo και παίρνει πρόκριση. Και σαν έφηβος, εγώ τώρα πρέπει να πολεμήσω έναν γονέα που θα πάει το παιδί. Θα το φέρει σε μένα που εγώ κάνω πολεμικές τέχνες που το αγαπάω, ή θα πρέπει να του πω για το παιδί σου πήγαινε taekwondo να πάρει τέτοιο. Αλλά δεν θα είναι πολεμικές τέχνες. Δηλαδή και αυτό τώρα έχετε στο kickbox, στο τατάμι ή το τέτοιο. Στο τατάμι θα πάρει πιο εύκολα την πρόκληση παρά στο ring. Ναι, εντάξει. Σίγουρα θα την πάρει. Και τι θα την κάνει. Μόρια που θα πάει και σε μια σχολή να σπουδάσει. Ενώ ο άλλος που είναι σκληρός καριόλης θα καταντήσει στην τελειβερά, ας πούμε, παράδειγμα. Εντάξει, μπορεί να γίνει και παγκόσμιο αθλητής, δεν ξέρω. Όχι, δύσκολο. Ναι, το έργο όμως καταλαβαίνεις είναι πιο δύσκολο στο ring να γίνει πρωταθλητής. Συμφωνώ, ναι, είναι πολύ πιο δύσκολο. Γιατί στο εξωτερικό δεν υπάρχει αυτό το είσαι πρωταθλητής, τατάμι, παίρνει άνευ. Ενώ. Εγώ θέλω να σα κάνω μια ερώτηση. Σε κάποιες χώρες υπάρχει, αλλά άλλη, σε πολύ λίγες. Γιατί τώρα με βάζει να ανοίξω το στόμα μου για την αυτή του kickboxing. Εγώ θα σου πω το άλλο. Παραδοσιακό ή Brazilian. Για μένα Brazilian. Τι εννοεί Brazilian. Αλλά το παραδοσιακό παίρνει μόρια. Δεν αλλάζει αυτό που λες. Ναι, αλλά το παραδοσιακό. Εγώ βλέπω στα social, ας πούμε, παγκόσμιο πρωτάθλημα, πρώτη θέση. Έχω εγώ στο Δήμο. Στον Δήμο μου, εκεί που έχω τη σχολή μου, εντάξει, και παρουσιάζει. Εννοείται. Κάνει κάθε χρόνο. Μα το πουλάνε αυτό. Κάνει το πουλάνε κάθε αυτό. Χρόνο ναι, αυτό ο Δήμος 3Β, λοιπόν, κάνει βραβεύσεις αθλητών. Μένει τώρα σε εμάς εκεί, μένει από τον Καραγκούνη μέχρι τον Κακλαμανάκη. Μένουν και αθλητές. Ναι, Ολυμπιονίκες. Και παγκόσμιους αθλητές και ποδοσφαιριστές. Και έρχεται λοιπόν στα μαχητικά. Εγώ. Με το ζόρι κατεβάζω τον Άγγελο. Ναι. Εντάξει, και ο άλλος κατεβάζει 20 παγκόσμιους πρωταθλητές. Ναι, 20. Αυτό δεν σε ενοχλεί. Το ίδιο πράγμα είναι. Δεν αυτό, δεν είμαι όμως εκεί. Εγώ είμαι εκεί που ξεράς. Εσάς. Κοίτα, ούτε εγώ είμαι στο παραδοσιακό. Εγώ απλά ξέρεις ποια είναι η διαφορά μου. Γιατί και αυτό γίνεται και εδώ πέρα. Ζιουζίτσου όμως το λέει. Όχι. Ζιουζίτσου. Είναι Βραζίλια ζιουζίτσου. Ποτέ δεν ναι, αλλά ζιουζίτσου. Αν τρώσει. Δεν θα κολλήσει την ορολογία. Εντάξει. Αν βγω έξω. Εγώ ποτέ στους αθλητές μου δεν πούλησα ελάττωση λέοντας να πάρετε μόρια. Συμφωνώ, ούτε εγώ το κάνω. Κατάλαβες. Δεν με ενδιαφέρει ποτέ. Εγώ πλέον δεν. Επειδή έτσι όπως τα έχει κάνει όμως ο ΔΕ, εντάξει, έχω πληρώνω την συνδρομή μου σαν σύλλογος, έτσι ερασιτεχνικά κτλ. Στην Ομοσπονδία. Πώς το λένε, θα κατεβάσω έναν αθλητή, δύο αθλητές,
Να, θα κατεβάσει απλά να παίξουν. Όχι να του πουλήσει παπά ότι όχι, πάμε όχι, να πάρετε μόρια. Όχι, όχι, θα κατεβάσω τον αθλητή που ξέρει τι μου λέει. Εγώ θέλω να γίνω σαν τον Άγγελο. Δηλαδή θέλω να παίξω στο εξωτερικό. Ναι. Καταλαβαίνεις. Και τον έχω κατεβάσει. Mm-hmm. Για να πάρει αγώνες για κανέναν άλλο λόγο. Αυτό τόσο... όμως σε ενοχλεί εσένα στην περιοχή σου. Ότι βλέπεις τον άλλον. Εσύ κάνεις μαχητικά και ο άλλος κάνει μαχητικά, υποτίθεται. Εσύ έχεις το παγκόσμιο πρωταθλητή που είναι παγκόσμιος πρωταθλητής. Και εδώ έχεις παιδάκια τα οποία πήγαν σε ένα τουρνά και πήραν μια πρόκληση από το. Λέμε τώρα για το ζιουζίτσου, από το κάτα που κάνουν. Πώς λέγεται, το ντουο που κάνουν. Ντουο, που είναι σόου ναι. Στην ουσία. Αλλά το παιδί αυτό, εγώ δεν έχω τίποτα με τα παιδιά, αλλά πήρε πρόκληση. Όχι πρόκληση, πήρε άνευ σε πανεπιστήμιο. Εντάξει, δεν σε ενοχλεί εσένα. Τώρα θα παίρνουν και στο σούμο. Με ενοχλούν πάρα πολύ. Pool dancing. Αλλά γνωρίστηκε, τι εννοείς. Break dance. Όχι, όχι. Και στο break dance μπορεί. Και break dance. Pool dancing όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Μπήκε, break dance. Ναι, το break dance. Ναι. Λέμε ότι πάμε και για το pool dancing. Εντάξει, ναι, εντάξει. Ναι, γιατί βγάλαν το break dance. Λέει από την επόμενη Ολυμπιάδα δεν ξέρω. Κοίτα, θα σου πω, με ενοχλούν πολλά πράγματα. Με ενοχλούν πολλά πράγματα γιατί τα βλέπω. Καταλάβες, γιατί πλέον τα social και όλα αυτά έχουν αρχίσει και γίνονται. Είναι καλύτερο από το να. Δηλαδή είναι καλύτερο από το να δεις. Καλύτερο. Μάλλον μπορεί να δεις περισσότερα πράγματα από το να δεις τηλεόραση. Γιατί πλέον που κάτι έλεγες πριν για τα κανάλια και τα λοιπά, mm-hmm. Και πέρασε και το άφησα. Πλέον τα κανάλια έχουν γίνει μεσημεριανές εκπομπές όλα. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δηλαδή από τις ειδήσεις. Κάθεσαι να δεις ειδήσεις, ας πούμε, σε γνωστά στα top 5, top 4, ας πούμε. Δεν ξέρω κάποια είναι. Δεν έχω τηλεόραση σπίτι. Αντένα, Μέγα, Αλφα και τα λοιπά. Τα περισσότερα τα έχεις μάθει τα νέα πιο νωρίς από το ίντερνετ. Και έχει και βλέπεις, και βλέπεις μεσημεριανά και βραδινά, μεσημεριανή και βραδινή εκπομπή κουτσομπολίστικη. Mm-hmm. Κίτρινο τύπο. Εντάξει. Άρα δεν μου κάνει η όλη φάση. Άρα πλέον στα social μπορεί να μάθεις να δεις περισσότερα. Αλλά επειδή υπάρχουν τα social, υπάρχει και όλη αυτή η κατάσταση. Προφανώς, δηλαδή εσένα δεν σε ενοχλεί όταν έρχεται κάποιος και σου λέει ρε εσύ, αυτόν τον είδα στο Instagram, έβασε ένα story, πρέπει να είναι γαμό. Εγώ γελάω. Γαμό τους αθλητές, δεν είναι. Και λες, ποιος, αυτός που έχει βγάλει 10 δευτερόλεπτα story και μετά έχει έρθει το ασθενοφόρο και το 166 για να τον μαζέψει. Αυτός. Και, δηλαδή... Εγώ τρελαίνομαι όταν το ακούω αυτό από άτομα που είναι του χώρου. Εκεί είναι που τρελαίνομαι πιο πολύ. Και μου λέει, πω από εκεί είδες τι έκανε αυτός και αυτή η διοργάνωση. Και, μαλακαλώ, τι λες. Πού το είδες. Εντάξει. Είχα συζητήσει και σήμερα του είδους για να καταλάβεις. Δηλαδή, λέω, εντάξει, αυτό το είναι. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά, ωραία κουβέντα σήμερα πάλι. Πάλι μια ευχάριστη εκπομπή. Ελπίζω. Όχι, θα είναι από τις αγαπημένες μου και αυτή. Θανάση, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, εγώ. Δεν χρειάζεται να πούμε για το μέλλον. Στο Submissionism, αν όχι στο επόμενο, στο μεθεπόμενο. Ωραία. Σου έχω και αντίπαλο, θα το μάθετε σε λίγο καιρό. Τέλεια. Μην ξεχάσετε, παιδιά, εγγραφή, like, YouTube, Instagram, TikTok. Αυτά. Τα λέμε. Να κλείσει εσύ σήμερα, κάνουμε κάτι διαφορετικό, κάνει το κλείσιμο εσύ. Ακολουθήστε τον Άγγελο Μαρτίνο, Άγγελος αξίζει το παιδί. Άγγελος Μαρτίνος, στα αγγλικά A-N-G-E-L-L-O-S Μαρτίνος. Καλό βράδυ. Γεια σας, ευχαριστούμε.